Φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε στην εκπομπή «Στην αιχμή του δώρατος» με τον Άρη Λαμπρόπουλο. Να σας ευχηθούμε με όλη μας την καρδιά καλή χρονιά. Βέβαια, κάθε χρόνο αυτό ευχόμαστε και τα τελευταία 13 τουλάχιστον χρόνια τα πράγματα πηγαίνουν μάλλον από το κακό στο χειρότερο. Ας ελπίσουμε ότι έχουμε φτάσει στην καμπή. Αν και όπως λένε πολλοί, το βαρέλι δεν έχει πάτο. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συντελεστές της εκπομπής, χωρίς τους οποίους δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε την παραγωγή. Δηλαδή την κυρία Ευθυμίου, την κυρία Μαυρογέννη, την κυρία Λέκα, τον κύριο Ντάφο και Βελισσαρίου, τον Ήρωη και την ERT Open για τη μετάδοση και αναμετάδοση των εκπομπών μας. Και βέβαια, πάνω από όλους να ευχαριστήσουμε εσάς για την παρέα που μας κάνετε, να συμμετέχετε στα ίδια ενδιαφέροντα με εμάς, προωθώντας την προσπάθειά μας. Και με τα σχόλιά σας, καλά και κακά, μας βοηθούν να γινόμαστε καλύτεροι, ακόμα και όταν είναι αιχμηρά απέναντι στην εκπομπή. Σχόλια απέναντι στην εκπομπή να τα κάνετε, μας βοηθούν. Παράκληση, όπως έχουμε πει πολλές φορές, στους καλεσμένους, στο σταθμό, παρακαλώ με επιχειρήματα και όχι με ύβρις. Φίλοι και φίλες, ενδεχομένως να αναρωτηθεί κανείς για το νόημα του τίτλου της σημερινής εκπομπής, ο οποίος είναι η ευθύνη των δούλων για τη δουλεία τους. Βέβαια, στο σπίτι του κρεμασμένου δεν μιλάνε για σκηνή. Όμως, σε χώρες της ξενοκρατίας, των καρτέλ, του εγκληματικού υποκόσμου, της προφανούς αδικίας και κλεπτοκρατίας, των μαύρων οικογενειών και του υποταγμένου λαού, ίσως μια τέτοια συζήτηση να έχει ακόμα περισσότερο νόημα. Οι τρόποι υποταγής των δούλων, με την κυριολεκτική αλλά και την μεταφορική έννοια, είναι πολλοί. Κατασταλτική, πολιτική, θρησκευτική, ψυχολογική, οικονομική, στρατιωτική και άλλοι. Με άλλα λόγια, μπορούμε εύκολα να καταλάβουμε την ύπαρξη των δούλων και της δουλείας. Εντάξει, ως προς τις συνθήκες που οδηγούν και αναπαράγουν τη δουλεία. Όμως, έχουν ευθύνη οι δούλοι για τη δουλεία τους? Άλλοι λένε όχι. Οι άνθρωποι λένε αυτοί, οι άνθρωποι με κάποιο τρόπο είναι ενεργούμενα της κοινωνίας τους, της εποχής και της δύναμης που ασκείται πάνω τους. Άλλοι λένε ότι υπάρχει ελευθερία της βούλησης, άρα κατά ένα μεγάλο μέρος και ελευθερία της πράξης. Και άλλοι, τέλος, σχηματοποιώντας πάλι, πάντα να μην παρεξηγηθούμε, γιατί οι εισαγωγές μας πρέπει να είναι πολύ σύντομες, γιατί σημασία έχει να ακούμε τους καλεσμένους μας και όχι εμάς. Και άλλοι τέλος λένε ότι το πρωταρχικό αίσθημα της ελευθερίας όλων των ανθρώπων δεν μπορεί παρά να οδηγεί αργά ή γρήγορα στην αναζήτηση του δρόμου για την ελευθερία, ακόμα και εκ μέρους των δούλων. Να μην ξεχνάμε ότι η δουλεία έχει ιστορικό χαρακτήρα. Δηλαδή, άλλη μορφή της δουλείας στον αρχαίο κόσμο από τις αυτοκρατορίες της Μεσοποταμίας, την αρχαία Ελλάδα και τη Ρώμη, άλλη στο Μεσαίωνα με τη δολοπαρικία, άλλη στην περίοδο της αποικιοκρατίας και άλλη στο σύγχρονο κόσμο. Γιατί όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι η δουλεία, με άλλη μορφή βέβαια, υπάρχει και επεκτείνεται και στο σύγχρονο κόσμο. Πολλοί μάλιστα λένε ότι η δουλεία στο σύγχρονο κόσμο, δεδομένων των εξελιγμένων μέσων χειραγώγησης που χρησιμοποιεί, όχι μόνο την εξωτερική καταστολή, αλλά και τον έλεγχο στο εσωτερικό των ανθρώπων, μοιάζει να είναι πολύ πιο επικίνδυνη. Είναι έτσι? Θα μπορούσαμε να μιλάμε για διαχρονική δουλεία, διακρίνοντας βέβαια στις μορφές που αυτή παίρνει μέσα στην ιστορία, εξυπηρετώντας όμως πάντα τους δυνατούς μέσα από την εκμετάλλευση των αδύναμων. Για ένα τέτοιο θέμα, χρήσιμη ως απαραίτητη είναι η γνώμη και η γνώση των ιστορικών. Των ιστορικών βέβαια που βλέπουν την ιστορία σαν διαδικασία αφενός αντίθεσης των δυνατών με τους κοινωνικά αδύναμους και σαν δρόμο προς την ελευθερία. Η γνώση και η γνώμη των άλλων ιστορικών που βλέπουν τη δουλεία σαν φυσικό γεγονός και όχι κοινωνικό φαινόμενο, ίσως να μην έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, τουλάχιστον για εμάς. Με ένα καθηγητή της ιστορίας λοιπόν, απόψε, θα προσπαθήσουμε στη σημερινή μας εκπομπή να ανιχνεύσουμε το φαινόμενο της δουλείας από την άποψη της ευθύνης των δούλων για αυτήν. Ξέρετε όμως, παρότι θα μας ενδιαφέρει να αφιερώσουμε όλη την εκπομπή σε αυτό το θέμα, όμως η επικαιρότητα δεν μας αφήνει.
Για παράδειγμα, πρέπει να αναθεωρηθεί η συνθήκη της Λοζάνης όπως υπονοούσε το σύστημα Μητσοτάκη μέσω του λαγού του που είναι ο κύριος Άγγελος Συρίγος. Και στην περίπτωση, είναι μια περίπτωση και αυτή που λέει ότι τα στερνά τιμούν τα πρώτα. Ο κύριος Συρίγος έχει γράψει εξαιρετικά ενδιαφέροντα βιβλία σε σχέση με το διεθνές δίκαιο. Τι να άλλαξε, τι τον αλλάζει, ίσως η εξουσία. Ποιος να ξέρει. Με τον κύριο Πέτρο Πιζάνια, λοιπόν, ομότιμο καθηγητή της ιστορίας στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο, με τον οποίο έχουμε κάνει επανειλημμένα στο παρελθόν συζητήσεις και τον οποίο εκτιμούμε και σεβόμαστε ιδιαίτερα, και όχι βέβαια για λόγους ηλικιακούς, αλλά για λόγους γνώσεων και συγγραφικών έργων, θα μιλήσουμε για το θέμα αυτό, αλλά και για άλλα θέματα της χώρας μας, αλλά και που άπτονται εν γέννη του σύγχρονου κόσμου, στο μέτρο που μας επιτρέπει ο χρόνος που πάντα είναι περιορισμένος. Ο χρόνος μιας εκπομπής δηλαδή. Κύριε Πιζάνια, καλώς ήρθατε και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Καλησπέρα κύριε Λαμπρόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές και τις τηλεθεάτριες. Και πάλι σας ευχαριστούμε. Κύριε Πιζάνια, ας ξεκινήσουμε αν θέλετε από το μείζον θέμα που είχαμε συζητήσει να βάλουμε στη σημερινή εκπομπή. Έχουν ευθύνη οι δούλοι για την κατάστασή τους? Κοιτάξτε, καθώς σας άκουγα τώρα που κάνατε την εισαγωγή, αλλά και πριν καθώς σκεφτόμουν τη συζήτησή μας, θυμήθηκα τον μαρξιστή ουγγροφιλόσοφο τον Λούκατς, όπως και τον Κορνήλιο Καστοριάδη, που λένε ότι οι ελεύθεροι έχουν ευθύνη για την ελευθερία τους. Είναι δηλαδή υπεύθυνοι για αυτά που κάνουν από τη στιγμή που είναι ελεύθεροι. Οι δούλοι όμως είναι ελεύθεροι? Όχι, προφανώς δεν είναι. Άρα το ερώτημα που τίθεται κυρίως με τους δούλους κυριολεκτικά, όχι μεταφορικά, όπως λέμε σήμερα, είσαι δούλος της κοιλιάς σου ή δούλος της τηλεόρασης, με τους δούλους που ήταν στο καθεστώς της δουλείας, είναι δύσκολο να πούμε ότι έχουν ευθύνη. Έχουν ευθύνη όμως, έχουν κατά κάποιο τρόπο συμμετοχή, μια συνένεση στην κατάστασή τους. Από πού προκύπτει όμως αυτή η συνένεση? Αυτή η συνένεση στις ακραίες περιπτώσεις δουλείας, όπως στις βαμβακοφυτείες των Αμερικανικών πολιτιών του Νότου ή στις εκτάσεις που καλλιεργούσαν ζαχαροκάλαμο στα νησιά της Καραϊβικής και σε άλλες περιοχές του κόσμου. Αυτοί λοιπόν ήταν κατά κανόνα δούλοι μαύροι. Όμως ξέρετε, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στις περιοχές του Νότου δηλαδή, που η δουλεία ήταν επίσημο καθεστώς, αρχικά οι δούλοι δεν ήταν μαύροι. Αρχικά οι δούλοι ήταν λευκοί. Κατά κάποιο τρόπο οι υπόχρεοι υπηρέτες, όπως λέγανε. Δηλαδή λευκοί χωρικοί, τεχνίτες κλπ. Πολύ φτωχοί Ευρωπαίοι, οι οποίοι μετανάστευαν στην Αμερική, αλλά επειδή δεν είχαν καθόλου λεφτά να πληρώσουν ούτε το ταξίδι ούτε τίποτε, δούλευαν στη διάρκεια του ταξιδιού και στη συνέχεια ο καπετάνιος, για να βγάλει τα έξοδά του, τους μίσθωνε με ένα συμβόλαιο 4 έως 7 χρόνια σε κάποιο γεωκτήμονα, σε κάποιο καλλιεργητή γης, ας πούμε, μεγάλο, ή κάποια βιοτεχνία κλπ. Και μετά από αυτό το διάστημα που έλυγε το συμβόλαιο της δουλείας, ο ιδιοκτήτης ήταν υποχρεωμένος να τους απελευθερώσει και να τους δώσει και κάτι της για να ξεκινήσουν την ελεύθερη ζωή τους. Όμως αυτοί αποδείχτηκαν ανυπόφοροι, με την καλή σημασία. Δηλαδή καίγανε τα μαγαζιά ή τις φυτίες, βίαζαν τις γυναίκες, τις σκότωναν, το έσκαγαν, σκότωναν καμιά φορά και το γεωκτήμονα. Οπότε σιγά σιγά κάποιος ανακάλυψε ότι είναι καλύτερα να έχουμε άλλους πιο φτηνούς αφενός και πιο άβουλους. Γιατί όμως οι μαύροι ήταν άβουλοι? Ήταν άβουλοι επειδή ο συσχετισμός δύναμης ήταν συντριπτικότατα σε βάρος τους σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή
ήταν κυριολεκτικά ξεριζωμένοι άνθρωποι, αλλά κυριολεκτικά. Δεν καταλάβαιναν πού βρισκόντουσαν και τι κάνανε. Οπότε η δυνατότητα να αντιδράσουν ήταν σχεδόν ανύπαρκτη. Ταυτοχρόνως, σε αντίθεση με τους λευκούς, αρχικά υπηρέτες δούλους με θητεία, όπως θα τους λέγαμε έτσι αστυνομικοί, οι οποίοι οι λευκοί από την Ευρώπη είχαν ακούσει, είχαν πάρει μέρος ή τέλος πάντων ξέρανε τις αλλεπάλληλες χιλιάδες αγροτικές εξεγέρσεις από το Μεσαίωνα και ύστερα στην Ευρώπη. Αντίθετα οι μαύροι δεν ξέραν τίποτε από αυτό. Τι νούμερο είπατε κύριε Πιζάνια, με συγχωρείτε πάρα πολύ για τη διακοπή, τι νούμερο? Χιλιάδες. Γιατί δεν τα ξέρουμε αυτά, ξέρετε. Μάλιστα. Χιλιάδες, μην φανταστείτε μεγάλες ήταν λίγες. Οι αγροτικές επαναστάσεις. Μικρές, πάρα πολλές μικρές διάσπαρτες σε όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Μάλιστα. Ένα χωριό, μια μικρή περιοχή κλπ. Που ήταν όμως αρκετά σκληρές πολλές φορές. Και υπάρχουν και κάποιες πολύ μεγάλες αγροτικές εξεγέρσεις με πιο γνωστές. Στην Αγγλία το 1345, στη Γαλλία περίπου το ίδιο, ο πόλεμος των Γερμανών χωρικών το 1500. Το 16ο αιώνα βεβαίως. Το Μίνστερ. Και λοιπά. Υπάρχουν διάφορες λοιπόν. Οι Λευκοί ξέρανε τι θα πει η αντίσταση, η αντίδραση, η βιαιότητα, γιατί ήταν πολύ σκληρές αυτές οι εξεγέρσεις και από τη μεριά των εξεγερμένων και από τη μεριά των φεουδαρχών, των αρχόντων τέλος πάντων. Ενώ αντίθετα οι μαύροι δεν ξέραν, δεν είχαν καμία τέτοια κοινωνική δομή που να τους σωθεί σε εξεγέρσεις. Έτσι λοιπόν ήταν κάποιοι άνθρωποι, οι μαύροι, οι οποίοι βρισκόντουσαν κυριολεκτικά στον αέρα όταν γινόντουσαν δούλοι και συνεπώς η δυνατότητα αντίδρασης ήταν πολύ κοντά στο μηδέν. Αυτά ως προς την τυπική δουλεία, ως προς την δουλεία που ήταν θεσμικά κατοχυρωμένη. Καθεστώς, ναι, εγκατεστημένο καθεστώς. Τώρα υπάρχει η μεταφορική, αυτό που μεταφορικά αποκαλούμε δουλεία. Παραδείγματος χάρη συνεχίζουμε να λέμε δουλεία, οι Έλληνες ήταν δούλοι στους Οθωμανούς. Δεν ήταν δούλοι, ήταν υποτελείς. Και από πολλές απόψεις ήταν σε καλύτερες συνθήκες από ότι ήταν οι δουλοπάρικοι, ας πούμε, της Βόρειας και ιδίως της κεντρικής Ευρώπης. Είχαν γη δική τους κλπ. Ήταν πολύ διαφορετικές οι συνθήκες. Άρα και οι εξεγέρσεις ήταν σχετικά περιορισμένες ή ήταν αντιδράσεις, περιοριζόντουσαν σε αυτό που λέμε στην ιστοριογραφία, στην αντίσταση των φτωχών. Τη βουβή αντίσταση που δεν εκδηλώνεται δημόσια, που είναι με περιφρόνηση, με λίγο αρπαγή, με ζημιές που μπορεί να προκαλέσει στο κτήμα ή στο σπίτι του αφέντη, χωρίς όμως να τον αντιληφθούν, δηλαδή με προσπάθεια να κολυσιεργούν, ας πούμε, εργασίες ή άλλες διαδικασίες, η αντίσταση των φτωχών, των αδύναμων. Αυτό υπήρχε, αλλά μεγάλες εξεγέρσεις ή και μικρότερες ήταν πολύ λίγες, ελάχιστες στο Οθωμανικό χώρο, στα Βαλκάνια. Τώρα, αν περάσουμε σε άλλες μορφές δουλείας, δεν ξέρω, πέστε μου εσείς. Σκεφτόμουν, κύριε Πιζάνια, και το συζητάμε βεβαίως και αυτό, σκεφτόμουν ότι και η δουλεία, η κυριολεκτική δουλεία, αλλά και η μη θεσμικά κατοχυρωμένη δουλεία από την απαγόρευσή της, αν και ακόμα και στο σύγχρονο κόσμο διάβαζα ότι υπάρχουν εκατομμύρια δούλοι ακόμα στις διάφορες χώρες του κόσμου, έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Εσείς θα με διορθώσετε, η δική μου σκέψη. Έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Και είναι ποιο? Είναι η εκμετάλλευση της εργασίας των δούλων, της ύπαρξης καθεαυτής των δούλων, ναι, από τους δυνατούς. Ναι. Νομίζετε ότι μπορούμε να εξομοιώσουμε κατά αυτόν τον τρόπο την αρχαία, τη μεσαιωνική και τη σύγχρονη δουλεία? Όχι, δεν νομίζω ότι μπορούμε να την εξομοιώσουμε. Κατά κάποιο τρόπο μια μορφή, ας το πούμε έτσι, η δουλεία τι έχει? Έχει τα χαρακτηριστικά του εξαναγκασμού. Αλλά οι περίοδοι στις οποίες αναφερθήκατε, αλλά και νεότερες στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Καραϊβική και αλλού, στην Προσία, όπου η δουλοπαρικία είχε πλησιάσει πολύ κοντά στην κατάσταση της δουλείας. Το 16ο, 17ο, 8ο αιώνα και μέχρι τα μέσα του 19ου.
Το ίδιο ίσχυε περίπου και για τη Ρωσία. Λιγότερο, αλλά κάτι ανάλογο. Αλλά σήμερα όχι. Κοιτάξτε, σήμερα μπορούμε να μιλήσουμε για υψηλούς βαθμούς εξαναγκασμού, όπως είναι παραδείγματος χάρη οι γυναίκες που τις εκμεταλλεύονται και τις μετατρέπουν σε πόρνες για να κερδίζουν λεφτά, το εμπόριο λευκής σαρκός που γίνεται. Αυτά είναι μορφές άγριου εξαναγκασμού, δεν είναι όμως καθεστώτα νόμιμα. Δεν αναγνωρίζονται κάπου ως νόμιμη σχέση. Τώρα, όσον αφορά την εκμετάλλευση της εργασίας, η εκμετάλλευση της εργασίας μπορεί να γίνει και χωρίς δουλεία, δεν χρειάζεται. Γίνεται δηλαδή έτσι κι αλλιώς, θέλω να πω, στις βιομηχανίες, σε πολλά μέρη του κόσμου, παντού, στο δυτικό κόσμο, τα πάντα έτσι κι αλλιώς, κάθε είδους πλούτος που παράγεται προέρχεται από την εργασία, οποιουδήποτε είδους εργασία, και συνεπώς πάνω σε αυτή την εργασία χτίζεται ο πλούτος, το κεφάλαιο κλπ. Αυτό έτσι κι αλλιώς γίνεται, θέλω να πω. Δεν χρειάζεται η δουλεία πια. Ένα γεγονός που εμένα τουλάχιστον με είχε εντυπωσιάσει, κύριε καθηγητά, κύριε Πιζάνια, είναι το γεγονός ότι είχαν προσπαθήσει οι λευκοί έπικοι των Ηνωμένων Πολιτειών της Βόρειας Αμερικής να χρησιμοποιήσουν ως δούλους και τους ερυθρόδερμους άλλους Ινδιάνους. Όμως αυτό δεν κατέστη δυνατόν. Θέλετε να μας πείτε? Γιατί? Ναι, βεβαίως, γιατί και οι ερυθρόδερμοι η πλειονότητα τους ήταν ημινομαδικές φυλές, πολεμικές, με ένα δικό τους πολιτισμό και ένα πολύ υψηλό φρόνημα γύρω από τον πολιτισμό και την κοινωνικό-πολιτιστική τους υπόσταση, πράγμα το οποίο τους καθιστούσε πολύ κακό υλικό για δούλους. Ναι. Όχι, οι μόνοι δούλοι που πέτυχαν σε εκείνες τις περιοχές ήταν οι μαύροι, γιατί τους παίρναν από τον κόσμο τους, από την Αφρική, τους ξερίζωναν, τους παίρναν με τη βία, μέχρι να φτάσουν εκεί είχαν πεθάνει οι μισοί, δηλαδή περνούσαν ένα ταξίδι κόλαση, και όταν φτάναν βρισκόντουσαν σε έναν κόσμο εντελώς άγνωστο, δηλαδή σαν να πήγαινε κάποιος στον Άρη, τι να σας πω, κάτι τέτοιο. Οπότε τα περιθώρια αντίδρασης ήταν, όπως έλεγα πριν, κοντά στο 0, δεν υπήρχαν. Όταν αυτό στάθηκε δυνατόν από μια εξωτερική παρέμβαση, δηλαδή οι Βόρειοι που κήρυξαν τον πόλεμο στους Νότιους, ή μάλλον το αντίστροφο έγινε, οι Νότιοι κήρυξαν τον πόλεμο στους Βόρειους, όταν ξεκίνησε αυτή η διαδικασία, τότε άρχισαν και αυτοί να αντιδρούν. Αλλά και πάλι τα δικαιώματα τους, τα ατομικά και τα πολιτικά ουσιαστικά δικαιώματα, άρχισαν πολύ μετά τον εμφύλιο να εμπεδοθούν, να αναγνωριστούν. Το 1960, δηλαδή ένα αιώνα μετά τον εμφύλιο, στις Ηνωμένες Πολιτείες υπήρχαν ακόμη ρατσιστικές διακρίσεις, καθαρές, νόμιμες, εγγεγραμμένες στους νόμους κάποιων πολιτιών, ας πούμε, στο Τέξας κλπ. Και οι οποίες εφαρμοζόντουσαν κανονικά. Άλλες θέσεις οι μαύροι, άλλες θέσεις οι άσπροι. Οι μαύροι δεν μπορούσαν να πηγαίνουν στα μέρη που ήταν οι άσπροι, ούτε στα σχολεία, ούτε στις εκκλησίες, ούτε στα μπαρ, ούτε πουθενά. Άρχισε πάρα πολύ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες γενικά είναι μια χώρα που χτίστηκε με κατάκτηση, συνεχής επέκταση, αυτό που λένε η εφόρμηση στη Δύση, ας πούμε, αφενός, και σε ορισμένες πολιτείες με τη δουλεία, στηρίχθηκε στη δουλεία αφετέρου. Και αφετρίτου, ο τρόπος που ορίστηκε η ελευθερία στις Ηνωμένες Πολιτείες, ακόμη και μετά την Επανάσταση στην Αμερικανική, ήταν ένας τρόπος που στηριζόταν αποκλειστικά στην ιδιοκτησία της γης εν προκειμένου τότε, και το δικαίωμα προάσπισης ιδιοκτησίας ήταν πάντοτε ένοπλο. Εξού και είναι από τις ελάχιστες περιοχές, μαζί με την Αγγλία, την μεσαιωνική και νεότερη, που κάποιος είχε δικαίωμα, ο ιδιοκτήτης μιας φάρμας, είχε δικαίωμα να πυροβολήσει οποιοδήποτε
έμπαινε μέσα στη φάρμα του, χωρίς άδεια. Έτσι να τον πυροβολήσει, να τον σκοτώσει, και αυτό ήταν νόμιμο. Είναι αρκετά άγρια η κοινωνία και εξακολουθεί, νομίζω, να είναι πολύ άγρια και από ορισμένες πλευρές πολύ πολύ απολύτιστη. Έτσι όπως το καταλαβαίνω, όπως το συζητάμε, κύριε Πιζάνια, μοιάζει, σκέφτηκα δηλαδή το Σπάρτακο, ότι είναι μια από τις πολύ μεγάλες επαναστάσεις της προαυτοκρατορικής Ρώμης. Ναι. Προφανώς, σύμφωνα με αυτά που λέτε, θα πρέπει να δεχθούμε ότι και αυτή η δούλη και η εξέγερσή τους βασίζεται στο γεγονός ότι κατάγονται πολλοί από αυτούς από περιοχές, τη Θράκη ας πούμε, που είχαν βαθμούς ελευθερίας. Άρα ήταν ήδη εκπαιδευμένοι στο να αναγνωρίζουν την ελευθερία και να την επιδιώκουν. Νομίζετε ότι ισχύει αυτό και σε αυτούς? Να σας πω, ναι, εμπροκειμένου για το Σπάρτακο ισχύει, και για άλλους που ήταν πρίγκιπες στον τόπο τους. Ακριβώς. Ή κάτι ανάλογο, τέλος πάντων, ισχυρά πρόσωπα. Αλλά ξέρετε, όταν μιλάμε για ελευθερία, είναι στην πραγματικότητα η μεγάλη άγνωστη και ο καθένας την τραβάει με το μέρος του. Οι κεφαλαιούχοι, οι βιομήχανοι, την ελευθερία κυκλοφορίας των εμπορευμάτων και της εργασίας. Οι κεφαλαιούχοι του χρηματοπιστωτικού καπιταλισμού, την ελευθερία της κυκλοφορίας των κεφαλαίων χωρίς όρους. Υπάρχουν διάφορες εκλογές. Σωστά, και η ελευθερία μένει πάντοτε σχετικά διευκρίνηστη. Το μόνο πλαίσιο διευκρίνησης που υπάρχει είναι αυτό που έδωσαν οι νεωτερικές επαναστάσεις. Διαφορετικό η καθεμία, αλλά πολύ συγγενικό. Εννοώ πρωτίστως η γαλλική, αλλά και η δική μας επανάσταση. Έδωσε ένα περιεχόμενο στην ελευθερία. Από εκεί και ύστερα η ελευθερία των αναρχικών, ας πούμε, είναι εντελώς διαφορετική, έτσι δεν είναι, από την ελευθερία του ενός αστικού καθεστώτος, ας πούμε, οποιοδήποτε ευρωπαϊκού. Και έπειτα πολλές φορές είναι αναγνωρισμένη η ελευθερία ως δικαίωμα, αλλά διώκεται πανταχώθεν. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, η Παλαιστίνη στη Γάζα. Ας μην επικαλεστούμε την ιστορία των επαναστάσεων, των εξεγέρσεων που νομιμοποιεί οποιαδήποτε ένοπλη αντίσταση στους κατακτητές. Ας πάμε στο πολύ εγκατεστημένο, εγκαθιδρυμένο και αναγνωρισμένο από όλες τις χώρες του κόσμου καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ. Λέει σε ένα άρθρο ότι όλοι οι λαοί έχουν δικαίωμα στην αυτοδιάθεση και συνεπώς στην ανεξαρτησία. Έτσι είναι, την πολιτική ανεξαρτησία. Δικό τους κράτος, σύνορα κλπ. Λοιπόν, και λέει σε κάποιο άλλο σημείο, εφόσον ένας λαός είναι κατακτημένος, έχει δικαίωμα στην ένοπλη αντίσταση. Ακριβώς. Αυτό δεν θεωρείται αυτονόητο για τη Χαμάς. Εξού και πέφτουν πάνω της με τρόπους πλάγιους. Ας πούμε, λένε, είναι Ισλαμιστές, είναι αυτό, είναι άσχημοι, είναι απολύτιστοι, είναι βάρβαροι. Κάναν μια βάρβαρη πράξη στις 7 Οκτωβρίου με αυτή την καταδρομική ενέργεια που κάνανε στο Ισραήλ κλπ. Και αυτό το λένε τη στιγμή που το Ισραήλ έχει σκοτώσει 20.000, 30.000. Ακριβώς. Το παιδό στη μισή Γάζα. Δηλαδή, θέλω να πω, ναι, υπάρχει η ελευθερία ως διεκδίκηση, αλλά οι εκδοχές της είναι πολλές, διαφορετικές και αντικρουόμενες συχνότατα. Εμένα, ας πούμε, προσωπικά, ποσός με ενδιαφέρει η ελευθερία κυκλοφορίας του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου. Αν ψοφούσε αύριο θα ήμουν ευχαριστημένος. Και δεν είστε ο μόνος. Ήθελα όμως να σας ρωτήσω, πριν περάσουμε και σε αυτά, θα συζητήσουμε και αυτά τα θέματα και μάλιστα στο τέλος της εκπομπής, για να μην καταχαστώ το δικό σας χρόνο, θα διαβάσω εδώ στους φίλους μας που μας ακούνε την κοινή διακήρυξη. Γιατί προσέξτε, κύριε Πιζάνια, λέμε Χαμάς, η Χαμάς και το Ισραήλ. Όμως δεν είναι μόνο η Χαμάς. Είναι όλες οι παλαιστινιακές οργανώσεις. Έτσι, ξέρετε, θα το διαβάσω μετά στο τέλος για να μην καταχρώ με το χρόνο σας. Όμως, ήθελα να σας ρωτήσω, πέρα από την ιστορικότητα, υπάρχει ένα πρωταρχικό αίσθημα ελευθερίας, αίσθημα
ατομικής αυτοδιάθεσης και συλλογικής αυτοδιάθεσης της κοινότητας, του κράτους, του έθνους, δεν ξέρω τι. Υπάρχει κάτι πρωταρχικό ή είναι απόλυτα ιστορικό? Νομίζω ότι είναι απόλυτα ιστορικό. Και εξαρτάται, παραδείγματος χάρη, ιστορικό και εξαρτάται πολύ από τις πράξεις, από τη δράση των ανθρώπων. Παραδείγματος χάρη, οι δικοί μας καραβοκυραίοι του 17ου-18ου αιώνα, Ύδρα, Πέτσες, Ψαρά κλπ, γνωστοί εννοώ καραβοκυραίοι, που είχαν πολύ σημαντικό μέρος στην Επανάσταση, τη δική μας, την ελληνική. Ελευθερία ήταν αυτό το αίσθημα που αποκτούσαν από τα ταξίδια στη θάλασσα. Και ταυτοχρόνως από την ελευθερία να εμπορεύονται όπου θέλουν, σε όποιο λιμάνι θέλουν, με όποιο νόμισμα θέλουν κλπ. Ενώ αντίθετα για ένα διανοούμενο της ίδιας εποχής, Έλληνα ή Γάλλο, δεν έχει σημασία, Ιταλό, ελευθερία ήταν ένα σύστημα και για τους πιο πολιτικοποιημένους, όπως παραδείγματος χάρη ο Ρήγας στο σύνταγμά του μας λέει, ένα πλαίσιο κανόνων ήταν η ελευθερία. Η ελευθερία ήταν ένα πλαίσιο δικαιωμάτων μάλλον και κανόνων. Οπότε το τι ακριβώς είναι η ελευθερία είναι σχετικά ρευστό και είναι σχετικά ρευστό ακόμη σήμερα. Δηλαδή παίζεται τι είναι ελευθερία. Έχουν οι Ουκρανοί την ελευθερία να αφήσουν τις Ηνωμένες Πολιτείες να βάλουν διπυρωτικούς πυράβλους ουσιαστικά στην 3 βήματα από την αυλή της Μόσχας? Έτσι. Όχι, δεν την έχουν. Αυτή την ελευθερία, βεβαίως. Όπως αποδείχθηκε. Έχουμε εμείς την ελευθερία να αποφασίζουμε τι ακριβώς θέλουμε, που είμαστε δημοκρατική χώρα. Κάνουμε εκλογές, ψηφίζουμε, εκλέγουμε δημάρχους, περιφερειάρχες και κυρίως κυβέρνηση κλπ. Έχουμε την ελευθερία όμως να αποφασίσουμε πολύ διαφορετικά από ό,τι λένε οι νόμοι. Όχι, δεν την έχουμε. Δηλαδή οι νόμοι και τα κυρίαρχα συστήματα, κάτι το οποίο έχει πει ο Πλάτωνας ήδη από τότε, 2.000 τόσα χρόνια πριν στην πολιτεία, είναι φτιαγμένοι στα μέτρα των ισχυρών, αλλά που εφαρμόζονται στο σύνολο των υπολείπων. Δηλαδή οι εξουσιαστές φτιάχνουν νόμους και για τους εξουσιαζόμενους. Λοιπόν. Έχουμε εμείς δικαίωμα να πούμε δεν μας αρέσει αυτό? Όχι, δεν έχουμε δικαίωμα, διότι οι νόμοι αυτοί ορίζουν και το πλαίσιο των αντιδράσεων που μπορούμε να έχουμε εάν κάτι δεν μας αρέσει, διαφωνούμε, δεν μας συμφέρει κλπ. Εξού και η διαρκής διαμάχη από το 19ο αιώνα για το τι είναι απεργία, πώς ορίζεται η απεργία, ποιο είναι το πλαίσιο, ποια είναι τα όρια, ποιες είναι οι νόμιμες προϋποθέσεις για μια απεργία. Ασχέτως αν αυτά κατά περιόδους πάνε, παρά τα αυτό το πλαίσιο παραμένει, υπάρχει εκεί, φτιάχνεται, ξαναφτιάχνεται, χαλαρώνει, στενεύει κλπ. Σε εμάς, ας πούμε, σήμερα έχει στενέψει πάρα πολύ. Θα πάμε σε αυτό. Το πλαίσιο. Αν όμως κρατεύουν 100 ή 200.000 στο δρόμο, ο συσχετισμός είναι τέτοιος που δεν μπορεί η εξουσία να τα βάλει με τους 200.000 για να εφαρμόσει το πλαίσιο. Κάνει το κορόιδο, σωπαίνει. Δηλαδή, έτσι λειτουργούν οι κοινωνίες, με συγκρούσεις, εντάσεις, με βουβές συγκρούσεις, βουβές διαμαρτυρίες και προχωράνε είτε προς τον γκρεμό είτε λίγο καλύτερα. Εδώ δύο σημεία για να αφήσουμε αυτό το θέμα και να προχωρήσουμε παρακάτω, να συμπυκνώσω αφενός αυτό που κατάλαβα που μας λέτε, δηλαδή ότι εάν κάποιος δεν είχε ποτέ νιώσει το άγγιγμα της ελευθερίας, δεν μπορεί και να το διεκδικήσει. Έτσι δεν είναι? Όχι, ελευθερία είναι μία ιδέα που αρχίζει και εμφανίζεται μετά την αρχαία
Ελλάδα, αρχίζει και εμφανίζεται ξανά ως ιδέα το 13ο αιώνα στα βορειοευρωπαϊκά, ιδίως στα βορειοϊταλικά πανεπιστήμια, ως ελευθερία της σκέψης στα θεολογικά πράγματα. Στην αρχαία Ελλάδα ήταν διαφορετικό, όχι στην αρχαία Ελλάδα, στις αρχαίες ελληνικές πόλεις. Ήταν διαφορετικό ζήτημα η ελευθερία, και από την Αθήνα στη Σπάρτη πάλι πολύ διαφορετικό. Και από την Αθήνα στην Κόρινθο, την Εύβοια, τη Θήβα κλπ. Ως προς τους Μακεδόνες τελείως διαφορετικό. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή αλλάζει το τι είναι ελευθερία. Επίσης το έθνος. Το έθνος, η ιδέα του έθνους είναι μια ιδέα που χτίζεται ιστορικά, δεν υπάρχει. Χτίζεται με υλικά που προϋπάρχουν, αλλά φτιάχνεται κάτι καινούριο τελείως. Δεν είναι δηλαδή μια φυσική, ας το πούμε έτσι, επιθυμία που γεννιέται στον άνθρωπο από τη φύση του. Όχι, η φύση του ανθρώπου δεν περιέχει ούτε ελευθερία, ούτε έθνος, ούτε ανεξαρτησία, ούτε τίποτε. Είναι κάτι που τα κατακτάει, γεννιόνται. Παραδείγματος χάρη, για να πάμε σε πολύ προηγούμενες κοινωνίες, αν ένα νομά ο οποίος κινεί το κοπάδι του, ας πούμε, στα σύνορα της Αιτωλίας, κάθε χρόνο για να αναπαράγει το κοπάδι του, είναι κτηνοτρόφος του ημινομαδικού είδους. Έτσι, ωραία. Αν αυτόν του πάσχεις τη μετακίνηση, δεν του στερείς την ελευθερία, αλλά του γεννάς την ιδέα της ελευθερίας. Την ιδέα ότι πρέπει να ξανακατακτήσει τη δυνατότητα να μετακινείται. Αυτό είναι. Έτσι γεννιόνται οι ιδέες. Δεν γεννιόνται. Δηλαδή, πώς το έλεγε ο πρόεδρος Μάο, από πού έρχονται οι σωστές ιδέες? Από τις ανθρώπινες πράξεις. Δηλαδή, από την επιστήμη, βέβαια, κλπ. Είναι η πράξη δηλαδή που γεννάει την ελευθερία και όχι η ελευθερία που γεννάει την πράξη, λέτε. Είναι τα εμπόδια που τίθενται, είτε κοινωνικά, πολιτικά και άλλα, είτε εκ των πραγμάτων, φυσικά ας πούμε εμπόδια, τα οποία μπλοκάρουν μία δυνατότητα που προϋπήρχε, και πάνω στην προσπάθεια ανακατάκτησης αυτής της δυνατότητας γεννιόνται οι ιδέες, οι οποίες σιγά σιγά σχηματίζονται ως ελευθερία. Κάποια στιγμή στο δυτικό κόσμο. Ναι. Πάντα. Και όχι γενικά παντού. Οι μαύροι, τους οποίους, για να ξαναγυρίσουμε, κυριολεκτικά ξερίζωναν από την Αφρική, λες και ήταν θάμνοι, και τους πήγαιναν, ξέρω εγώ, στη Βιρτζίνια. Αυτοί δεν είχαν καμία ιδέα της ελευθερίας. Είχαν την ιδέα του ξεριζώματος, εξού και τα τραγούδια τους κλπ. Είχαν την ιδέα ενός πόνου, ας πούμε, ανθρώπινου πόνου, για όλα όσα είχαν υποστεί, εξού και πολλά τραγούδια, ακόμη και της jazz υπέροχα. Τα blues. Τα blues ακριβώς. Όμως, ναι, με συγχωρείτε. Αυτό συνεπώς η ελευθερία ως ιδέα γεννιέται, και η ελευθερία γεννήθηκε στο δυτικό κόσμο. Στην Ευρώπη. Είπατε ένα παράδειγμα προηγουμένως, και ας μείνουμε σε αυτό, δηλαδή για τους κτηνοτρόφους της Αιτωλίας των κλασικών χρόνων. Αυτοί οι άνθρωποι είχαν θεσμίσει τη ζωή τους με κάποιο τρόπο και την είχαν θεσπίσει και θεσμίσει με τον δικό τους τρόπο. Όταν λοιπόν εμφανίζεται κάποιος παράγοντας τρίτος που αυτή τη θέσμηση προσπαθεί να την ανατρέψει με τη βία ή με άλλους τρόπους, με συμμαχίες ή δεν ξέρω τι, τότε οι άνθρωποι εξεγείρονται. Έτσι ακριβώς. Αυτό είναι. Δηλαδή, διότι οι άνθρωποι ξέρουμε, όλοι οι άνθρωποι, ακόμη και οι διανοούμενοι, ξέρουμε πιο καλά, πολύ πιο καλά, τι δεν θέλουμε, και πολύ λιγότερο καλά ή σχεδόν καθόλου τι θέλουμε. Και πολλές φορές αυτό που νομίζουμε ότι ξέρουμε για αυτό που θέλουμε είναι απλώς μια αόριστη επιθυμία, μια ασαφής διάθεση, ας το πούμε περισσότερο. Αν θυμάμαι καλά, ο Μάρξ, ο Μπένιαμιν και πολλοί διανοητές μιλούσαν
για την ότι προσπαθώντας να περιγράψω αυτό που λέγατε και εσείς προηγουμένως με άλλο τρόπο, μιλάμε για κρυσταλλώσεις κοινωνικοπολιτικές, τις οποίες κρυσταλλώσεις αυτές τις σπάνε οι επαναστάσεις. Αυτό γιατί γίνεται, όπως το περιγράψετε προηγουμένως, γίνεται προφανώς για να ξαναβρεθεί κάτι όμως. Τι είναι αυτό, κύριε Πιζάνη, αυτό το πράγμα? Ναι. Πρωτίστως γίνεται γιατί δεν θέλουν αυτή την κρυστάλλωση. Ακριβώς, ακριβώς. Για κάποιο λόγο έχει γίνει ανυπόφορη, έχει γίνει, πώς το λένε, αυτό ανυπόφορη, δεν αντέχεται. Δεν αντέχεται. Ναι. Εν τη αυτή περιπτώσει, ποια είναι τελικώς, στο σημείο αυτό της συζήτησης, ποιο είναι η ευθύνη των δούλων καταρχάς της αρχαιότητας? Υπήρχε ευθύνη? Γιατί στο κάτω-κάτω, αν δεν είχαν κάλεσμα στην ελευθερία, γιατί να έχουν ευθύνη? Στην αρχαιότητα, κοιτάξτε, πρέπει να κάνουμε μια διακρίσεις. Βέβαια, έχετε δίκιο. Στην ελληνική αρχαιότητα, εκτός της Σπάρτης και εκτός του Λατομείου, του Λαβρίου, οι δούλοι περνούσαν μια χαρά. Ήταν απλώς εργάτες, βιοτέχνες, τεχνίτες, δεν είχαν πολιτικά δικαιώματα. Αλλά πολιτικά δικαιώματα δεν είχαν ούτε οι γυναίκες, ούτε οι μέτικοι και άλλοι πολλοί δηλαδή δεν είχαν πολιτικά δικαιώματα. Αλλά ήταν αστυνομικοί όπως οι σκύθες, ήταν διάφορα. Θέλω να πω, δεν είναι το καθεστώς της δουλείας στις δημοκρατικές πόλεις κράτη, με τις εξαιρέσεις που σας είπα πριν, δεν ήταν κάποιο καθεστώς βάρβαρο, ας πούμε. Και αν κάποιος κακομεταχειριζόταν τους δούλους του στην Αθήνα, κάποιος γεωκτήμονας, ας πούμε, στιγματιζόταν με κάποιο τρόπο. Δεν θεωρεί το αυτονόητο, δεν ήταν όπως, ας πούμε, στην Καραϊβική, στις πολιτείες του Νότου, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μπορούσε και να το σκοτώσει και δεν έτρεχε τίποτα, δεν υπήρχε καν θέμα, ήταν αυτονόητο. Έχει γράψει ένα μυθιστόρημα πολύ ωραίο, μια Αμερικανίδα, που δείχνει μια ημέρα ενός λιντσαρίσματος. Ναι. Και θα κρεμούσαν σε κάποιο δέντρο, σε κάποια πολιτεία έξω από την πόλη, κάποιους μαύρους. Για κάποιο λόγο είχαν αποφασίσει ότι τους κρεμάσουν. Κάτι κακάνι, δηλαδή, υποτίθεται. Και δείχνει αυτό. Δεν δείχνει το λιντσάρισμα. Δείχνει πώς πηγαίνει ο κόσμος να παρακολουθήσει το λιντσάρισμα, μεταξύ των οποίων και μαύροι. Με φαγητά, να κάνουν πικνίκ, με παιδιά, γυναίκες, οικογένειες, λένε και κάνουν τραγούδι κλπ. Σαν να πήγαιναν σε μια θεατρική παράσταση, σε ένα υπαίθριο πανηγύρι. Αυτό το περιγράφει και ο Φουκώ, έτσι, το περιγράφει έτσι, αυτό το πράγμα. Πώς γινόντουσαν τα βασανιστήρια τα δημόσια και ο κόσμος πήγαινε για να γιορτάσει. Βέβαια. Στους αποκεφαλισμούς ή στο κρέμασμα, ας πούμε, των όσους σκοτώναν στο Μεσαίωνα και στον ύστερο Μεσαίωνα ιδίως, πήγαιναν να δουν, πήγαινε ο κόσμος να δει, αλλά αυτό έχει και λογική σοφρονισμού. Ακριβώς. Ενώ το άλλο με το λιντσάρισμα που πηγαίνουν σαν να κάνουν εκδρομούλα κυριακάτικη είναι λίγο ανατριχιαστικό. Οι Ρωμαίοι δούλοι είχαν ευθύνη για τη δουλεία τους? Μας είπατε για τους Αθηναίους. Ναι, αυτοί έτσι κι αλλιώς εξηγέθηκαν. Έχουν το μεγάλο γεγονός του Σπάρτακου, αλλά και άλλες. Υπάρχουν και άλλες μικρότερες εξεγέρσεις. Γιατί όταν μιλάμε για τη Ρώμη είναι δύο πράγματα. Είναι η πόλη της Ρώμης, όπου υπάρχουν δούλοι, ναι, πολλοί, και είναι πάλι τέτοιο, υπηρέτες, εργάτες κλπ. Τεχνίτες, όλα αυτά. Και υπάρχουν και οι δούλοι στις κατακριμένες περιοχές, δηλαδή στις περιοχές που κυριαρχούσε η Ρώμη, οι οποίοι ήταν όμως δούλοι όχι ακριβώς των Ρωμαίων, αλλά των τοπικών ηγεμόνων. Δεν ήταν δούλοι απευθείας των Ρωμαίων, της ρωμαϊκής ελίτ δηλαδή που διοικούσε την αυτοκρατορία, αλλά των τοπικών ηγεμόνων. Όπως ο Ηρώδης, ας πούμε, όπως ο Ηρώδης που ήταν τετράρχης. Στη Μέση Ανατολή, διάφοροι λαοί. Εκεί έχουμε κάποιες εξεγέρσεις, ιδίως στη Μέση Ανατολή. Μερικές είναι και διάσημες στην ιστορία.
Εντάξει, κατασφάχθηκαν, δεν έμεινε τίποτε. Οι Ρωμαίοι τους κατακρεούργησαν κυριολεκτικά, αλλά ναι, έχουμε κάποιες εξεγέρσεις. Η περιοχή που έχουμε εξεγέρσεις σοβαρές, ενάντια σε αυτά, ας πούμε, τα φαινόμενα της καταπίεσης, είναι η Ευρώπη. Εκεί έχουμε συνεχείς αντιδράσεις, όχι για να καταλύσουν το φεουδαλικό σύστημα, ας πούμε, αλλά στην πραγματικότητα ήταν ένας τρόπος διαπραγμάτευσης των όρων της φεουδαρχίας, των όρων της κυριαρχίας. Περισσότερο και λιγότερο στόχος, όχι λιγότερο καθόλου ο στόχος, η κατάλυση, ας πούμε, όπως αυτή η κατάλυση και λοιπά του καθεστώτος, η ανατροπή του καπιταλισμού, από την εργατική τάξη και λοιπά, τους επαναστάτες και λοιπά. Αυτά είναι φαινόμενα που αρχίζουν με τις νεωτερικές επαναστάσεις και κορυφώνονται το 19ο και τον 20ο αιώνα, πάλι κυρίως στην Ευρώπη. Εντάξει, έχουμε και την Αμερικανική Επανάσταση, έχουμε και τις επαναστάσεις της Λατινικής Αμερικής, αλλά αυτές γυρίζουν σε ένα καθεστώς αρχοντίας, δηλαδή πάλι γεωκτήμονες και λοιπά, το ίδιο με το πόπολο να είναι όχι δούλοι, αλλά εργάτες, κολύγοι και λοιπά. Στη Λατινική Αμερική, ενώ η επανάσταση του Μπολιβάρ, του Χωσέ Μαρτί και λοιπά. Έχουν ευθύνη, ναι, έχουν μια ευθύνη στο βαθμό που δεν υπερασπίζονται τον εαυτό τους, τις οικογένειές τους κλπ. Αλλά βέβαια, εντάξει, μην ξεχνάμε ότι τη μεγάλη ευθύνη την έχει αυτός που σηκώνει το βούρδουλα, αυτός που σηκώνει το μαχαίρι, ας πούμε, για να σφάξει τη μεγαλύτερη και κυριότερη ευθύνη. Εξού και όσοι έχουν υποστεί τα αντίπεινα των καταπιεσμένων δεν έχουν βρει το δίκιο τους στην ιστορία. Κανείς δεν βγήκε να πει δε τους φουκαράδες, τους τάδε άρχοντες, ας πούμε, τους φάξανε, ναι. Κανείς δεν λέει, ας πούμε, γιατί στη Γαλλική Επανάσταση το λένε, αλλά όχι ως κάτι φυσιολογικό, ότι δεκάδες πύργοι φεουδαρχών και αριστοκρατών κάηκαν, αυτοί πετάχτηκαν από τα μπαλκόνια και τα έγγραφα που πιστοποιούσαν τα φεουδαλικά τους δικαιώματα κάηκαν. Γίνανε δεκάδες τέτοια στην διάρκεια της Γαλλικής Επανάστασης τα πρώτα χρόνια, όπως είχαν γίνει σε μικρές εξεγέρσεις στον ύστερο Μεσαίωνα και στη νεότερη εποχή. Όπως λέγατε προηγουμένως, αν ολοκληρώσατε βεβαίως. Ναι. Όπως λέγατε προηγουμένως, αυτό που γίνεται στην Παλαιστίνη σήμερα είναι η διεκδίκηση της αυτοδιάθεσης εκ μέρους ενός λαού. Ας το πούμε έτσι. Ναι. Βλέπουμε... Για τους Παλαιστινίους. Μιλώ για τους Παλαιστίνους ασφαλώς, βεβαίως. Ναι. Δύο γεγονότα νομίζω τα οποία έχουν ένα ενδιαφέρον να συζητήσουμε. Αφενός είναι εκείνες οι διαδηλώσεις των εύψυχων Εβραίων αλλά και Αράβων Ισραηλινών εναντίον του καθεστώτος, του Απαρτχάιντ, ναι, του πολέμου κτλ. Ναι. Αυτό νομίζω ότι είναι μια πολύ γενναία στάση, γιατί σε μια κοινωνία που βρίσκεται σε πόλεμο, κάτω από την ηγεσία ενός ανθρώπου σαν τον Νετανιάχου και όλους αυτούς τους ακραίους, άλλοι τους λένε φασίστες, άλλοι τους λένε υπερορθόδοξους, άλλοι τους λένε... Καλά, στην πραγματικότητα είναι κάτω από ένα μιλιταριστικό κράτος. Ακριβώς. Και αυτοί οι άνθρωποι έχουν τη γενναιότητα εν καιρό πολέμου να αμφισβητούν τις πρακτικές κυβέρνησής τους. Και το βρίσκω πολύ γενναίο, δεν ξέρω πώς το βλέπετε κι εσείς, κύριε Πιζάνη. Ναι, ασφαλώς είναι πολύ γενναίο. Ναι. Αυτό βέβαια τώρα τις τελευταίες εβδομάδες έχει περιοριστεί στη διεκδίκηση της επιστροφής των ομήρων. Σωστά. Πάντα υπάρχει ένα σημείο αιχμής, κύριε καθηγητά, έτσι δεν είναι, το οποίο ναι, έτσι μπορεί να χωράει. Ναι. Ταυτόχρονα βλέπουμε μια χώρα, την Νότια Αφρική, ή μάλλον πριν φύγω από εκεί να διαβάσω απλώς... Καλά, αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Είναι πολύ, ας μιλήσουμε γι' αυτό λοιπόν. Η Νότια Αφρική λοιπόν, η χώρα που έχει παρελθόν στο Απαρτχάιντ, κάνει προσφυγή στον ΟΗΕ και ζητάει την καταδίκη
του Ισραήλ για γενοκτονικά και για... Όχι μόνο στον ΟΗΕ και στο Διεθνές Δικαστήριο. Ακριβώς, στο Διεθνές Δικαστήριο εννοώ. Έχετε δίκιο. Δηλαδή έκανε κατά κάποιο τρόπο αγωγή εναντίον του Ισραήλ. Ακριβώς. Αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Είναι πολύ εντυπωσιακό και ίσως σαν ανέκδοτο το λέω, δεν θα μπορούσε να το κάνει η Ελλάδα ή μια χώρα σαν και εμάς, σαν και αυτήν. Αυτό είναι πραγματικά ανέκδοτο. Είναι πραγματικά, η κυβέρνηση που έχουμε σήμερα είναι, πώς το είπε ο μεγάλος Άγγλος, όνειρο θερινής νυχτός. Ακριβώς, Σέξπιρ, έχετε δίκιο. Αυτό έχετε μια ερμηνεία γιατί το κάνει η Νότια Αφρική, το κάνει μέσα από ένα ιστορικό ρεφλέξ, κάτι άλλο? Ναι, το κάνει επειδή είναι η χώρα με την πιο πρόσφατη που ο λαός της προκάλεσε μια επαναστατική ανατροπή πολύ πρόσφατα, πριν 30 χρόνια. Ναι. Δηλαδή οι γενιές που κάναν την επανάσταση και ανέτρεψαν το Apartheid στην Νοτιοαφρικανική Ένωση είναι ζώσες ακόμη, είναι στα πράγματα και είναι εκεί παρούσες. Δεν είναι όπως ας πούμε η δική μας επανάσταση πριν 200 χρόνια. Έχουμε και την επανάσταση όμως του 41-45. Καλά, και πάλι δεν ζουν. Και πάλι δεν ζουν, μάλιστα. Οι περισσότεροι είναι. Τώρα διαβάζω ένα βιβλίο παλιό, σχετικά όχι πολύ παλιό, του κυρίου Κουσούρη, ενός συναδέλφου, για τους δοσύλλογους στην κατοχή, πολύ εντυπωσιακό. Και εγώ διαβάζω ένα, ακριβώς πάνω σε αυτό το βιβλίο του κυρίου Χαραλαμπίδη. Κυρίου Χαραλαμπίδη το καινούριο, ναι. Ακριβώς. Το οποίο έχει σειρά μετά. Έχει σειρά μετά, μάλιστα. Το οποίο θα το κάνουμε και εμείς εκπομπή εδώ. Ναι, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, κύριε καθηγητά, κύριε Πιζάνια, αυτό που συνέβη. Ένα έγκλημα που έχει περάσει στη σιωπή, έχει περάσει δηλαδή στον ντούκου από μια ολόκληρη κοινωνία για τα συμφέροντα των κυριάρχων πάντα. Δεν ξέρω εσείς, τώρα που το διαβάζετε κιόλας αυτές τις μέρες, τι έχετε να πείτε γι' αυτό, έτσι, εν παρόδο. Τίποτα. Εκεί έχει γίνει πολύ μεγάλη ανατροπή, δηλαδή πολύ μεγάλη αντιστροφή για την ακρίβεια. Αυτοί που πολέμησαν υπέρ της πατρίδας, του έθνους και της ελευθερίας είναι αυτοί που βγήκανε και οι οποίοι ήταν νικητές ουσιαστικά του Παγκοσμίου Πολέμου και της αντίστασης, ενώ η αντιστασιακή είναι αυτοί που νικήθηκαν τελικά. Και επικράτησαν αυτοί που ήταν οι συνεργάτες ή μαυραγορείτες ή απόμακροι κάπου μακριά στη Μέση Ανατολή, στην Αγγλία. Δηλαδή δεν είχαν καμία σχέση. Αλλά εκεί υπάρχει μια ολόκληρη συζήτηση που μπορεί να γίνει, γιατί, πώς. Στο βιβλίο αυτό ο κύριος Κουσούρης δείχνει πάρα πολύ καλά τις αντιφάσεις της πολιτικής του ΕΑΜ και του ΚΚΕ ουσιαστικά. Με το ένα πόδι στην νομιμότητα, με το άλλο στην παρανομία, λίγο, αλλά κυρίως αντιφατικά αυτό. Δηλαδή δεν είχε αποφασίσει ούτε να πάρει την εξουσία πλήρως, ούτε να μπει στην νομιμότητα πλήρως. Έκανε λίγο έτσι και λίγο αλλιώς. Και αυτό το εκμεταλλεύτηκαν οι Βρετανοί πολύ καλά. Άλλωστε είναι εύλογο να μπορούσαν να το εκμεταλλευτούν πολύ καλά. Ήταν μια αυτοκρατορία 2 αιώνων, δεν ήταν τυχαίοι. Και σιγά σιγά ανέτρεψαν το συσχετισμό. Και εγκαθίδρυσαν ένα καθεστώς το οποίο ακόμη σήμερα, ας πούμε, η κυβέρνηση Μητσοτάκη έχει κάποιους γόνους δοσιλόγων που δεν έχουν αποκηρύξει τον μπαμπά τους, δεν εννοώ ως μπαμπά να τον αποκηρύξουν, αλλά ως δοσίλογο. Ακόμη σήμερα δηλαδή υπάρχει αυτό, φανταστείτε. Ας μην ξεχάσουμε ότι... Στους δικαστές υπάρχει αυτό. Ακριβώς. Σε πολλά. Δηλαδή το ελληνικό κράτος πάντοτε έπασχε από αυτό το πράγμα. Το γεγονός δηλαδή ότι οι δικαστές είναι τόσο ευεπίφοροι στην κομματικοποίηση και στη φαυλότητα, οι Έλληνες δικαστές εννοώ, οφείλεται σε μια ιστορία που έχουν από την εποχή του Μεταξά μέχρι σήμερα. Από τα λίγα που γνωρίζω
δεν νομίζω ότι ποτέ η δικαστική εξουσία στα μείζωνα ζητήματα που απασχόλησαν τον ελληνικό λαό ποτέ δεν στάθηκε. Δεν μιλώ στη διαφορά ανάμεσα σε εσάς και σε μένα, αν το κτήμα είναι δικό μου ή δικό σας. Μιλάω στα μείζωνα, έτσι. Δεν νομίζω ότι ποτέ η δικαστική εξουσία, και εν μέρει εξηγείται. Κοιτάξτε, υπάρχει και το θέμα ότι οι Εγγλέζοι και οι Αμερικανοί αργότερα αναγκαστήκαν, εμπαρόδο λέω αυτό, έφτιαξαν από το τίποτα, από τους δοσύλλογους, από τους γερμανοτσολιάδες, όλες αυτές τις ομάδες των συνεργατών, φτιάξαν τη νέα... Όχι μόνο, και από τους βασιλόφρονες. Ακριβώς. Ήταν ένα μεικτό... Δηλαδή τότε άλλαξε η σύνθεση της άρχουσας τάξης. Έτσι ακριβώς. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Ακριβώς αυτό. Όπως λέει κάποιος φίλος, πολύ πετυχημένα, ποιος ήταν από τους τελευταίους, ο Τσουδερός ας πούμε, από τους τελευταίους μεγαλοαστούς οι οποίοι έκαναν τον ελληνισμό, τον διαφωτισμό, την επανάσταση, το κράτος κλπ. Επέκτηναν το κράτος στο 19ο, τον 20ο αιώνα. Μετά ήρθαν οι μικροαστοί, ας πούμε. Ναι, ακριβώς. Που ήταν λίγο δοσύλλογοι, λίγο μπαγαπόντιδες, λίγο εκείνο, λίγο τ' άλλο, και με αυτούς συμβιβάστηκαν και οι αστεί. Εδώ συμβιβάστηκαν οι Αμερικανοί με αυτούς. Ακριβώς, ακριβώς. Και γκρινιάζανε μετά τους τρώνε τα λεφτά, μάλιστα. Δεν τους θέλαν ούτε ζωγραφιστούς. Οι αμερικανικές αποστολές στην αρχή λένε τα μύρια όσα κακά για τους Έλληνες πολιτικούς και την άρχουσα τάξη ιδίως. Την διεφθαρμένη, ανίκανη κλπ. Αλλά εντάξει, αυτούς είχαν, με αυτούς δουλέψαν. Πριν περάσουμε λίγο στην Ελλάδα του σήμερα, να πω εδώ πέρα στο φίλο μας τον Νίκο, ο οποίος κάνει ένα σχόλιο και θα το απαντήσω εγώ, γιατί μου λέει δικαστές, γιατροί και δικηγόροι, κατάρρεση κοινωνίας. Και πιο κάτω, βέβαια, λέει: συγγνώμη, Άρη, δεν θέλω να τσουβαλάζω κανένα, κατά πλειοψηφία όμως. Προσέξτε, φίλοι και φίλες, όμως, οι δικαστές αποτελούν άμεσο βραχίωνα της εξουσίας. Άμεσο. Ενώ οι δικηγόροι, πόσοι δικηγόροι δεν χαθήκανε στους εθνικοαπελευθερωτικούς αγώνες. Δεν θέλω να υπερασπίσω κανένα κοινωνικό, δεν έχω κανένα λόγο. Λοιπόν, να πω στο φίλο μας. Ναι. Ότι η Τριανδρία που διοικούσε τον Ελλάς, ο στρατιωτικός διοικητής του Ελλάς ήταν ο Σαράφης, ο καπετάνιος που ήταν ο Άρης, ο Βελουχιώτης, και υπήρχε και ένας τρίτος, ο Τζίμας, ο Σαμαρινιώτης, μεγάλη ο οποίος ήταν δικηγόρος, αστός δικηγόρος. Και πολύ μεγάλη φυσιογνωμία, κύριε. Πολύ μεγάλη φυσιογνωμία. Κύριε Πιζάνια, τώρα φτάνουμε σε ένα σημείο το οποίο μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Χθες ο κύριος Συρίγος, τέος υφυπουργός της προηγούμενης κυβέρνησης Μητσοτάκη και νυν βουλευτής, έκανε κάποιες δηλώσεις ότι κατά 97%, ίσως δεν θέλω να λέω, λέει η συνθήκη της Λοζάνης είναι στο 97% παροχημένη και δεν έχει καμία αξία. Δηλαδή, ναι, όντως, έχει δίκιο. Έχει δίκιο. Δηλαδή, βέβαια, μπορούμε να πούμε στην Τουρκία, έλα ρε παιδάκι μου, πάρε ό,τι θες κι εσύ. Ακριβώς. Που έλεγε το τραγουδάκι, πάρε ό,τι θέλεις παλιατζή. Έτσι. Λοιπόν, προσωπικά έχω εδώ και κάποια χρόνια μια ερμηνεία η οποία μου φαίνεται μάλλον σωστή, εν πάση περιπτώσει τα πράγματα δεν την έχουν διαψεύσει. Η Τουρκία άρχισε να γίνεται πολύ επιθετική στις διεκδικήσεις της, δηλαδή από βραχονησίδες, από 18 βραχονησίδες να ζητάει το μισό Αιγαίο με τη γαλάζια πατρίδα, που είναι τεράστια διαφορά, έτσι δεν είναι? Τεράστια. Και από μία λύση που να τη βολεύει στην Κύπρο να ζητάει 2 κράτη. Έγινε δηλαδή πάρα πολύ επιθετική, όχι μετά το 16, όχι εξαιτίας του πραξικοπήματος, αλλά επειδή το 16 πια είχε ολοκληρωθεί η εξής κατάσταση. Τα 3 μεγάλα κόμματα, δηλαδή Πασόκ, Νέα Δημοκρατία αρχικά και αυτό που προέκυψε συνέχεια ο ΣΥΡΙΖΑ, ο παλιός ΣΥΡΙΖΑ, όχι ο καινούριος, του κυρίου Κασελάκη λέτε? Του κυρίου Κασελάκη, ναι. Και ο ΣΥΡΙΖΑ έδιναν με βάση τα μνημόνια αφιδώς κυριαρχία προς τρίτους. Το λέγαμε Τρόικα. Στην πραγματικότητα ήταν προς τους Γερμανούς και τους συμμάχους τους εταίρους των Γερμανών. Ναι, με αποκορύφωμα εκείνο το άρθρο το οποίο πήγαινε από μνημόνιο σε μνημόνιο, από το πρώτο στο δεύτερο και το δεύτερο στο τρίτο, που έλεγε ότι μέσα στα μνημόνια δηλαδή υπήρχε αυτό το άρθρο,
που έλεγε ότι οι προβλέψεις των μνημονίων υπερέχουν της εσωτερικής νομιμότητας. Έτσι. Δηλαδή του συντάγματος. Έτσι. Αυτό είναι παραχώρηση κυριαρχίας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Εσωτερικής κυριαρχίας. Αν σε αυτό προσθέσει κανείς και το ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου και το περαιτέρω ξεπούλημα προς τις τράπεζες, έχουμε λοιπόν μία παραχώρηση εσωτερικής κυριαρχίας, η οποία αργά ή γρήγορα θα έφερνε και στοιχεία παραχώρησης εξωτερικής κυριαρχίας, δηλαδή προς τρίτους, προς κράτη απευθείας ενδιαφερόμενα. Και νομίζω ότι η Τουρκία, όταν διαπίστωσε πως όλα τα κόμματα, ακόμη και ο καινούριος αντιστασιακός ΣΥΡΙΖΑ παραχώρησε και αυτός με το δικό του μνημόνιο κυριαρχία, είπε τώρα θέλω κι εγώ. Όπως και οι Αμερικάνοι ήρθαν και είπαν θέλω, ξέρω εγώ, άλλες 10 βάσεις, άλλες 8 βάσεις. Εντάξει, οι Αμερικάνοι ως έμποροι είπανε τι θέλετε σε αντάλλαγμα. Και οι δικοί μου τους είπαν, ο Μητσοτάκης δηλαδή, τίποτε. Τίποτε, παιδιά. Εδώ είμαστε κυμπάριδες, τα χαρίζουμε. Να μην ξεχάσουμε όμως ότι και ο κύριος Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε ότι να πάρουν και τη Σκύρο, να κάνουν και στη Σκύρο βάσεις οι Αμερικανοί. Έτσι. Κι όμως, κύριε καθηγητά, κύριε Πιζάνια, σε απάντηση των θέσεων του κυρίου Συρίγου, που για πολλούς είναι ο λαγός του κυρίου Μητσοτάκη, ο οποίος κύριος Μητσοτάκης είναι ο λαγός. Αυτό είναι καλά, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία στην αυτό. Έτσι ακριβώς. Έρχεται ο κύριος Κασελάκης όμως και λέει, το έχω μπροστά μου σε ανάρτησή του, αναφέρει πλάι σε έναν Ερντογάν που προσπαθεί εδώ και καιρό να αναθεωρήσει τη συνθήκη της Λοζάνης. Ήρθε σήμερα ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, κύριος Συρίγος, να υπερθεματίζει ότι η συνθήκη αυτή είναι παροχημένη και το 97 δεν έχει καμία αξία. Όταν κάνει τέτοιο δώρο στον Ερντογάν, τα δεν εννοούσε αυτό, περιτεύουν. Και βλέπουμε ότι ο κύριος Κασελάκης και ο ΣΥΡΙΖΑ, του οποίου ηγείται, προσπαθεί να οικειοποιηθεί κόντρα σε αυτό που είπατε πολύ σωστά προηγουμένως, να καπηλευθεί το πατριωτικό χαρακτήρα της αριστεράς του ΣΥΡΙΖΑ. Το σχόλιο σας. Μακάρι, όχι να καπηλευθεί, μακάρι να το οικειοποιηθεί. Θα τους πιστέψουν, θα τους πιστέψουν. Διότι η αριστερά στην Ελλάδα μεγαλούργησε πότε? Όταν ήταν εθνική, λαϊκή και δημοκρατική. Ακριβώς. Δηλαδή η κατοχή, εδώ αρκετά λιγότερο η αντίσταση στη Χούντα και μετά το Πασόκ. Αυτά. Δεν υπάρχει δηλαδή αριστερά ταξική με την αυστηρή έννοια στην Ελλάδα, και μάλιστα συνέβη να διαβάζω ένα βιβλίο της Αντάλ Μουφ προσφάτως, της Αγγλίδας μαρξίστριας, που υποστηρίζει ακριβώς, με συγχωρείτε να πιω λίγο νερό, παρακαλώ. Υποστηρίζει ακριβώς ότι πια αυτό που είναι αδύνατο να γίνει σήμερα, για ποικίλους λόγους τους οποίους εξηγεί, είναι ότι δεν μπορεί να υπάρξει ταξική αριστερά. Μπορεί να υπάρχει αριστερά η οποία είναι πιο πολύπλοκη, πιο σύνθετη από αυτό που ήταν παλιά τα κομμουνιστικά κόμματα, εργατική τάξη κόμμα κλπ. Ότι είναι ένα πιο πολύπλοκο πράγμα αυτό που πρέπει να γίνει σήμερα, και πιο δύσκολο βέβαια και πιο, πώς να το πω, και πιο πρωτόγνωρο. Και πιο πρωτόγνωρο. Στην Ελλάδα δεν είναι και τόσο πρωτόγνωρο. Για πολλά χρόνια όμως καινοτόμησε η αριστερά, ξεχνώντας και τη δημοκρατία και τον πατριωτισμό και την... βέβαια, φυσικά. Έρχεται λοιπόν... Ναι, έτσι είναι. Έτσι είναι. Έτσι είναι, μάλιστα ξεχνώντας κιόλας στο όνομα κάποιου διεθνισμού, τον οποίο εγώ δεν κατάλαβα, που εντάξει, προλεταριακός διεθνισμός ήταν ένα... πώς το λένε, μια πραγματική ιδέα, μια ιδέα που εδραζόταν σε κοινωνίες, σε κοινωνικές τάξεις κλπ. Δεν ήταν στον αέρα. Αυτό το διεθνισμό σήμερα μόνο το κεφάλαιο έχει διεθνισμό. Ακριβώς κύριε Κανείς άλλο. Ακριβώς. Μόνο το κεφάλαιο.
Ας υποθέσουμε λοιπόν, που πολλοί δεν θα μπορούσαν να το πιστέψουν, ότι η αριστερά, σε εισαγωγικά ή εκτός του ΣΥΡΙΖΑ και του κύριου Κασσελάκη, θέλουν να οικειοποιηθούν την πατριωτική αριστερά. Όμως, είναι δυνατόν να τους πιστέψει κανείς μετά τα έργα και τις ημέρες τους, κύριε καθηγητά? Έχει αλλάξει πολύ ο ΣΥΡΙΖΑ, ξέρετε. Αυτό το φαινόμενο που λένε του κυρίου Κασσελάκη είναι κάτι το οποίο στην αρχή το υπερπρόβαλαν, μετά άρχισαν να το προσπαθούν να το συκοφαντήσουν και στη συνέχεια το αποσιωπούν. Κοιτάξτε τι είναι το φαινόμενο κατά τη γνώμη μου. Είναι ένα πρόσωπο που έρχεται από το πουθενά, το οποίο είναι έξω από κάθε πολιτικό, κομματικό, μηντιακό κλπ. Σύστημα, δεν είχε ποτέ σχέση με τίποτε από όλα αυτά και εμφανίζεται και γίνεται ξαφνικά ηγέτης ενός κόμματος. Αυτό είναι πρωτοφανές φαινόμενο, έτσι. Έχετε γράψει και σχετικά άρθρα για αυτό το θέμα, τα έχω διαβάσει. Ναι, είναι πολύ εντυπωσιακό. Να δούμε τι θα δώσει. Αν οικειοποιηθεί, δηλαδή αν όντως ενσωματώσει, ας το πούμε έτσι, τον παλιό πατριωτισμό ή με καινούριους όρους της αριστεράς, εγώ είμαι μαζί του. Δεν έχω κανένα πρόβλημα, γιατί δύο πράγματα είναι σε αυτή τη χώρα. Το ένα είναι η κυριαρχία που έχει γίνει κουρέλι. Το άλλο είναι η οικονομική ανάπτυξη που κοντεύουμε να γίνουμε γκαρσόνια όλοι. Το λέγαμε για αστείο τη δεκαετία του 80. Από το στόμα μου το πήρατε. Και τώρα γίνεται πραγματικότητα. Έτσι ακριβώς. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αν θέλετε, επειδή πλησιάζουμε προς το τέλος, ήθελα να σας ρωτήσω μερικά πράγματα. Τι είναι πατριωτισμός για σας, κύριε καθηγητά? Αχ, πατριωτισμός. Νομίζω ότι με τσιγκλάτε να σας πω κάτι για τις προσπάθειες που κάνω να γράψω ένα βιβλίο σχετικά με ένα ερώτημα: τι είναι το έθνος? Μάλιστα. Λοιπόν, τι είναι πατριωτισμός, που είναι παλιά ιστορία που ξεκινάει. Πατριωτισμός είναι αυτό που συνδέεται συναισθηματικά, πολιτιστικά κλπ. Με τη γλώσσα που μαθαίνουμε από τη στιγμή που γεννιόμαστε, από τη μαμά μας και τον μπαμπά μας. Και κυρίως τη μαμά μας. Εξού και η πατρίδα είναι φιλικού γένους. Τώρα το έθνος είναι μια ιστορία λίγο πιο πολύπλοκη, πιο... για την πατρίδα που λέτε να σας πω, ο γιος μου, ο οποίος έχει γεννηθεί στο κέντρο της Αθήνας, αισθάνεται καλύμνιος, επειδή ο ένας παππούς του ήταν από την Κάλυμνο. Παρότι δεν έχει πάει ποτέ, ετοιμάζεται να πάει τώρα. Λοιπόν, το έθνος είναι πιο πολύπλοκη ιστορία, είναι μια διαφορετικά εδώ στα δικά μας μέρη, με στο ύστερο Βυζάντιο, δηλαδή γύρω στον 12ο, 13ο, 14ο και κυρίως 15ο αιώνα. Τον πλήθωνα το γεμιστό εννοείται. Ναι, και όχι μόνο, και όλους, οι Ανιολάσκαροι, όλους τους πολλούς λόγιους μάλλον βυζαντινούς αριστοκράτες που διατύπωσαν την ιδέα με την πιο πλήρη και την πιο υψηλή καθαρότητα για το τι είναι ίδιοι. Αυτό που λέγανε είμαστε Έλληνες. Αυτό το είμαστε Έλληνες είναι η πιο ολοκληρωμένη τότε σε όλη την Ευρώπη και ίσως και σε όλο τον κόσμο ιδέα για εθνική ιδέα, μόνο που δεν είναι καθαρό ακόμη στο μυαλό η έννοια του έθνους, η ίδια όπως σχηματίστηκε αργότερα το 18ο αιώνα. Αλλά είναι η βασική ιδέα που είναι, δηλαδή εγώ προσωπικά υποστηρίζω ότι υπάρχει ένας ιστορικός χρόνος αυτοαναφοράς της εθνικής ιδεολογίας. Δηλαδή η εθνική ιδεολογία είναι η πρώτη που σχηματίζεται ερμηνεύοντας την ιστορία και αγκιστρώνοντας αυτό που λένε ταυτότητα, δηλαδή η ιστορική αυτοαναφορά, αγκιστρώνοντας δηλαδή την αυτοαναγνώριση πάνω στην ιστορία. Αυτό έγινε για πρώτη φορά. Δεύτερη φορά το κάνανε οι μαρξιστές με την ιστορία, με την θεωρία των ιστορικών σταδίων. Και έκτοτε δεν έχει ξαναγίνει από κανέναν άλλο, ούτε πριν.
έχει γίνει από κανέναν άλλο. Οι αρχαίοι, ας πούμε, Αθηναίοι καταγόντουσαν από μυθικούς ήρωες, έτσι δεν είναι? Δεν ήταν ιστορία ακριβώς αυτό. Ναι. Το έθνος λοιπόν σχηματίζεται ως ένας τρόπος οργάνωσης μιας κοινωνίας και είναι πρωτοφανές γιατί στην πραγματικότητα για κοινωνία και όχι για κοινότητα, για τόπο, για ελίτ που σχηματίζει μια κοινωνική συνάθρηση κλπ. Αλλά για κοινωνία με τη σύγχρονη σημασία μπορούμε να μιλήσουμε από τη στιγμή που τα έθνη αρχίζουν και σχηματίζουν κοινωνίες. Με δύο λόγια, η κοινωνία, η εθνική κοινωνία, αυτό που λέμε κοινωνία ουσιαστικά εν γέννη, σχηματίζεται γύρω από το κράτος, το εθνικό κράτος. Και για να γυρίσω στην προηγούμενη συζήτησή μας, όταν το εθνικό κράτος εγκαταλείπει την άσκηση της κυριαρχίας του, αποσυντίθεται και η κοινωνία. Πρώτα απ' όλα ιδεολογικό-πολιτιστικά. Τρέχει ο καθένας δηλαδή να σώσει τον εαυτό του κατά κάποιο τρόπο. Αυτά, κύριε Λαμπρόπουλο. Και μια ερώτηση όμως, θα σας κάνω δύο ερωτήσεις, αν μου επιτρέπετε. Δύο ερωτήσεις. Όσες θέλετε, αρκεί να αντέχετε. Όχι, εγώ θα έντεχα και θα τα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Απλώς μας περιμένει ο κύριος Λιάτσος για να συνεχίσουμε την συζήτηση από τη Μόσχα και αυτό μόνο πρέπει να σεβαστώ. Να του πείτε ότι είμαι θαυμαστής του, τον παρακολουθώ όποτε μπορώ. Θα του το πω οπωσδήποτε. Ήθελα να σας ρωτήσω, αν σχετίζεται ο πατριωτισμός με τη δημοκρατία, μία ερώτηση, και μετά να μου πείτε... Όχι, δεν σχετίζεται. Όχι. Οι Κινέζοι είναι, κατά τη γνώμη μου, απολύτως πατριώτες. Δεν υπάρχει δημοκρατία, έτσι δεν είναι? Και αντιθέτως μπορεί να υπάρχει δημοκρατία και να μην είναι πατριώτες οι άνθρωποι. Ή να είναι ορισμένοι πατριώτες και άλλοι να μην είναι και πάει λέγοντας. Όχι, δεν σχετίζεται ο πατριωτισμός με τη δημοκρατία. Ούτε το εθνικό κράτος σχετίζεται με τη δημοκρατία. Προφανώς. Ναι, δεν είναι μονοσήμαντη σχέση, τουλάχιστον όπως το καταλαβαίνω εγώ. Δεν σημαίνει, δηλαδή, θα το συζητήσουμε μια άλλη φορά, αλλά ήθελα να συζητήσουμε τώρα, αν θέλετε, όσο μπορείτε πιο σύντομα, τι ήταν και τι είναι ο ελληνισμός. Είναι η κοινότητα των απανταχού Ελληνών. Είναι όποιος πολιτισμός παράγεται από τους σύγχρονους ελληνόφωνους. Είναι ένας όρος που αναφέρεται στα επιτεύγματα των Ελλήνων του παρελθόντος. Γιατί μιλάμε για ελληνισμό, ξέρετε, διάφοροι ακροδεξιοί, δεξιοί, αυτό οικειοποιούνται τον όρο και μιλάει τον ελληνισμό έτσι και το φαντάζονται με κάποιο τρόπο. Εσείς τι εννοείτε όταν λέτε ελληνισμός? Εγώ να σας πω, χρησιμοποιώ αυτό τον όρο σπανίως έως καθόλου. Είναι μια ελληνική μοναδικότητα να λέμε ελληνισμός. Δεν λένε οι Γάλλοι, δεν λένε γαλλισμός. Παρότι ήταν και απικιοκράτες και είχαν οι Άγγλοι αγγλισμός, ας πούμε. Παρότι και αυτοί ήταν ακόμη πιο σκληροί απικιοκράτες και πολύ πιο εκτεταμένοι σε όλο τον πλανήτη. Ελληνισμός, αν υποθέσουμε, αν θέλουμε κάτι να καταλάβουμε ορθολογικά, κύριε Λαμπρόπουλε, γιατί αυτό και οι ταπεινοί Έλληνες και οι αρκετοί μορφωμένοι και καλά οι πολιτικοί και οι δημοσιογράφοι, δεν το συζητάω, το αποφεύγουν, το ορθολογικό δηλαδή. Εντάξει, είμαστε ένας πληθυσμός, όχι λαός, πληθυσμός, με πολύ παλιά ιστορία, μεταξύ των αρχαιότερων στον πλανήτη. Αυτό είναι γεγονός. Πολύ πριν μάλιστα από την κλασική αρχαιότητα. Αυτό είναι γεγονός. Τα 3.000 χρόνια που προσπάθησε να βρει θεσμούς ελληνικούς, πολιτικούς ελληνικούς θεσμούς ο Παρηγόπουλος, είναι λίγα. Είμαστε πιο παλιοί από 3, είμαστε 4. Αλλά ένας πληθυσμός, ο οποίος έφτιαξε κάποια στιγμή ένα πολύ μεγάλο πολιτισμό, με παραλλαγές αυτός ο πολιτισμός, στην Ιωνία, στην Αττική, στη Στερεά, στην Πελοπόννησο και τέλος πάντων σε διάφορα μέρη, στα νησιά, και μετά εξέπεσε στην ανωνυμία ο πληθυσμός. Δηλαδή όταν, ας πούμε,
την ελληνιστική περίοδο, όταν λέγανε Έλληνας, εννοούσαν τους αρχαίους Έλληνες. Αυτούς που υπήρχαν πριν 2, 3, 4 αιώνες. Δεν εννοούσαν τους Έλληνες εκεί της εποχής. Και επιπλέον αυτός ο πολιτισμός, ενώ ο ίδιος εξέπιπτε, η γλώσσα η ελληνική, έγινε κυρίαρχη και έφτασε μέχρι τη Βακτριανή που λέει και ο ποιητής. Ο ποιητής ο Αλεξανδρινός λέτε. Ο Σεφέρης. Ο Σεφέρης, μάλιστα. Ναι. Ωραία. Ο πληθυσμός όμως αυτός, που σιγά σιγά εκχριστιανίστηκε κλπ, είναι ένας πληθυσμός που επί αιώνες έζησε στην ανωνυμία. Δεν είχε κάποιο χαρακτηριστικό, όπως δεκάδες, εκατοντάδες λαοί πληθυσμοί στον πλανήτη ζούσαν στην ανωνυμία. Δεν είχε κάτι να τον ξεχωρίζει, ούτε η θρησκεία του. Η θρησκεία δεν ήταν ελληνική, ήταν και ρωσική και σερβική και βουλγαρική και διάφορα άλλα τέλος πάντων. Στην αρχή ήταν όλα παντού. Μετά το σχίσμα, ας πούμε, δεν ήταν ακόμη και τότε, δεν ήταν ελληνική, η Ορθοδοξία και η Ελλάδα που λένε. Αυτά είναι αδιανόητες ανοησίες. Ένας πληθυσμός λοιπόν που δεν είχε κάποια ταυτότητα, και όταν ένας Γάλλος, αν υποθέσουμε ότι ήξερε, έλεγε Έλληνες, εννοούσε τους αρχαίους. Αυτό μέχρι πολύ αργά, μέχρι το 18ο, εν μέρη και το 19ο αιώνα. Για να μην σας πω ότι στην Οξφόρδη σήμερα, στο κλασικό τμήμα, όταν λένε Έλληνες εννοούν τους αρχαίους. Κάποια στιγμή λοιπόν επανεμφανίστηκαν ως σύμβολα, με αυτό που είπαμε πριν, με τον πλήθωνα, το γεμιστό και τους Βυζαντινούς κλπ. Πάλι σε αναφορά προς τους αρχαίους. Αυτό το είμαστε Έλληνες πλήθωνα είναι. Είμαστε Έλληνες επειδή καταγόμαστε από αυτούς, κατοικούμε στα ίδια μέρη που κατοικούσαν αυτοί και μιλάμε την ίδια γλώσσα που μιλούσαν αυτοί. Σε αναφορά προς τους αρχαίους είναι πάλι. Θεωρείτε δηλαδή ότι είναι ένας καταχρηστικός όρος, κύριε καθηγητά, βέβαια, ναι. Και μετά οι Έλληνες επανεμφανίζονται ουσιαστικά, αρχίζουν νέες ελίτ να εμφανίζονται από το 16ο, 17ο αιώνα. Το 18ο κυρίως χάρη στο ναυτικό εμπόριο είναι γνωστή η δεξιά-αριστερά σε πολλά μέρη και αναπτύσσονται πάρα πολύ δυναμικά, πολύ γρήγορα. Και με την Επανάσταση οι Έλληνες είναι οι νέοι Έλληνες. Έχετε το βιβλίο σας, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι μνημειώδες, οι νέοι Έλληνες, από το 2204 μέχρι το 1820, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Είναι και μετά ακολουθεί η Επανάσταση. Ναι, τα έχω διαβάσει και τα δύο. Το είχαμε συζητήσει εξάλλου το δεύτερο βιβλίο σας και στην εκπομπή. Μια τελευταία ερώτηση, κύριε Πιζάνια. Δεν υπάρχει λοιπόν ελληνισμός. Είναι μια κατά κάποιο τρόπο υποκλοπή της επέκτασης της ελληνιστικής περίοδου που είχε η γλώσσα όμως. Όχι ο πληθυσμός. Και η γλώσσα για τις ελίτ, έτσι. Στη Περσία δεν μιλούσαν, ή ξέρω εγώ, στη σημερινή Μέση Ανατολή, δεν μιλούσαν οι χωρικοί ελληνικά, οι ελίτ, οι μορφωμένες ελίτ μιλούσαν ελληνικά. Και μια τελευταία... Σας έκοψα όμως. Όχι, παρακαλώ, εγώ σας έκοψα, αντιθέτως, ίσα γιατί δεν είχατε ολοκληρώσει. Θα ήθελα να μας πείτε, κλείνοντας την εκπομπή για σήμερα, ποια είναι η σημασία της Κύπρου, συγγνώμη που κάνω σαν πινκ-πονγκ από το ένα θέμα στο άλλο, αλλά αποκτάει και ένα ενδιαφέρον. Ποια είναι η σημασία, κύριε καθηγητά, της Κύπρου για την Ελλάδα? Άλλοι λένε ότι είναι το γεγονός ότι κατοικείται από Έλληνες. Άλλοι λένε ότι η ύπαρξη της Ελλάδος σε μεγάλο βαθμό εξαρτάται από την ύπαρξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Θέλετε να μας πείτε τη δική σας τη θέση? Κοιτάξτε, αυτό που λένε το στρατηγικό όριο το έχει πει και ο Καραμαλής, ο παλιός. Ναι. Ο πρωθυπουργός πριν τα μνημόνια εννοώ. Ο Κώστας. Ο Κώστας, ναι. Το στρατηγικό όριο της Ελλάδας είναι η Κύπρος. Εκτός εάν γίνει μια μικρή χώρα στα όρια που ήταν, ας πούμε, το 1830. Πριν από τους Βαλκανικούς πολέμους σίγουρα πάντως. Όχι, το 1830 με την ανεξαρτησία. Μόνο αν σκεφτεί κανείς έτσι την Ελλάδα, ναι. Δηλαδή αν η συνθήκη της Λοζάνης είναι κατά 97% άχρηστη και το μισό Αιγαίο ανήκει
και ενδεχομένως και οι Θράκοι ανήκουν στην Τουρκία. Ναι, η Κύπρος είναι μακριά που είπε και άλλο, δεν έχει καμία σημασία. Για να μην σας πω και η Κρήτη είναι πολύ μακριά. Και η Κρήτη είναι πολύ μακριά. Είναι τραγικό διότι υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα είναι δύο ελληνικά κράτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα μπορούσαν να κάνουν πολύ σπουδαία πράγματα. Ακριβώς, ακριβώς. Και να κάνουν και λίγο τη ζωή πατίνη των Ευρωπαίων. Συγγνώμη, κύριε Ευθυμίου. Μισό λεπτά, κύριε Πιζάνια, κάτι έγινε. Εντάξει, συγχωρήστε με, σας διακόψανε κάτι ήχη. Όχι, αλίμον. Έλεγα λοιπόν ότι το ένα είναι ότι ως δύο κράτη, δύο ψήφοι δηλαδή, στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα μπορούσαν να κάνουν θαύματα για το καλύτερο. Αν θα μπορούσαν να κάνουν μια συνομοσπονδία, θα μπορούσαμε να έχουμε πολλά κοινά πράγματα. Αλλά εντάξει, δεν μπορούμε να γίνουμε ένα ενιαίο κράτος, δηλαδή η Ένωση που λένε. Όχι, δεν νομίζω ότι γίνεται αυτό. Είναι ο Αρσένης που έκανε τον ενιαίο αμυντικό χώρο, φρόντισαν γρήγορα μετά να τον χαλάσουν. Εδώ, κύριε Πιζάνια, δεν οριοθετούμε ΑΟΣ με την Κύπρο. Τι λέμε τώρα? Και ΑΟΣ, εδώ δεν κάνουν τα 12 μίλια. Τα 12 μίλια, μην το συζητάτε. Ναι, είναι... Κοιτάξτε, υπάρχει μια... Οι ελληνικές ελίτ και αυτή η άρχουσα τάξη που φτιάχτηκε μέσα στα μνημόνια, που είναι μια άρχουσα τάξη, μια ομάδα που κυριαρχεί στην άρχουσα τάξη για την ακρίβεια, η οποία είναι απολύτως παρασιτική, ποδόσφαιρο, τηλεόραση, εφημερίδες, κρατικές αρπαχτές. Καρτέλ παντού. Καρτέλ έχουν όλοι, ναι. Καρτέλ είναι καρτελοποίηση της οικονομίας, είναι πλήρης στην Ελλάδα. Ναι. Είναι αυτό, η ελληνική οικονομία είναι 6-7 καρτέλ. Και αυτή λοιπόν η ομάδα επικυρίαρχη, αυτούς που ο κύριος Βαρουφάκης λέει ολιγάρχες, και σωστά. Και σωστά. Και η δεξιά που κυβερνάει, αλλά και το Πασόκ του Γεωργάκη του Παπαντρέου και του Σιμίτη παλαιότερα, σήμερα δεν ξέρω τι κάνει. Δεν έχουν τέτοιες έγνοιες. Δεν υπάρχει δηλαδή η έγνοια της Ελλάδας ως μιας ισχυρής και κυρίαρχης χώρας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ενδεχομένως και στο ΝΑΤΟ, για να μην είμαι πολύ αυστηρός. Αν την είχαν, με την Κύπρο θα κάνανε θαύματα. Αλλά έχουν μια πολύ έτσι, τη εξουσία τους εμπολής και από τα μνημόνια και ύστερα απολύτως, στηρίζεται στο εξωτερικό, δεν στηρίζεται. Ακριβώς. Στη σχέση με το εξωτερικό. Στην Ελλάδα, ναι, έξω και η κατάλυση όχι μόνο της εθνικής, αλλά και της λαϊκής κυριαρχίας. Κύριε Πιζάνια, δυστυχώς, γιατί είναι πολύ πλούσια η συζήτηση μαζί σας, θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Αν θέλετε. Όποτε θέλετε, και αυτή τη φορά θα φροντίσω να είμαι με Skype. Θαυμάσια. Αρκεί να μου το θυμίσετε. Βεβαίως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και σας ευχόμαστε. Και ξανά καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Και εύχομαι αυτό το χρόνο να περάσουμε στην επίθεση. Επιτέλους. Οι αδικημένοι. Ακριβώς. Αμήν. Έχετε δίκιο. Κύριε Πιζάνια, και πάλι σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Φίλοι και φίλες, φτάσαμε στο τέλος του πρώτου μέρους της σημερινής μας εκπομπής. Ήθελα να πω ότι εγώ στο σχόλιο που είχε κάνει ο φίλος ο Νίκμαν προηγουμένως συμφωνώ. Στο σχόλιο που έλεγε δικαστές, γιατροί και δικηγόροι. Προσέξτε, ναι, οι δικαστές μην ξεχνάμε ότι είναι το χέρι της εξουσίας. Δεν μπορούμε να τους εξομοιώσουμε άμεσα τουλάχιστον με τους δικηγόρους και με τους γιατρούς. Οι γιατροί από την άλλη, στα χρόνια της πανδημίας είδαμε ότι παίξανε και αυτοί το μακρύ χέρι, συγκροτημένα πλέον, με πολλές εξαιρέσεις ασφαλώς, παίξαν συγκροτημένα το σιδερένιο χέρι της εξουσίας πάνω στον κόσμο, πάνω στον λαό, ας το πούμε έτσι. Οι δικηγόροι δεν μου είναι ιδιαίτερα συμπαθείς, παρότι ανήκω σε αυτό το σώμα, όμως, και δεν το λέω επειδή ανήκω σε αυτό, όμως υπάρχουν πολλοί και ξέρω εγώ τουλάχιστον πολλούς ανθρώπους που νοιάζονται, που αγωνίζονται και που παλεύουν.
Πριν ολοκληρώσουμε το μέρος αυτό της εκπομπής, να σας διαβάσω... ανέβασε η κυρία Φραντσέσκα Αλμπανέζε στο Twitter. Η κυρία Αλμπανέζε είναι η ειδική εισηγήτρια των Ηνωμένων Εθνών για την κατάσταση ως προς τα ανθρώπινα δικαιώματα στα Παλαιστινιακά εδάφη. Και γράφει το εξής. Προσέξτε, δεν το γράφω εγώ, το γράφει η ειδική εισηγήτρια των Ηνωμένων Εθνών. Επιλέξει. Αυτό που κάνει το Ισραήλ στους Παλαιστίνους, πάνω απ' όλα στη Γάζα, είναι η τερατωδία του αιώνα μας. Και πλέον η ανοχή της Δύσης μετατρέπεται σε συνενοχή. Η ανθρωπιστική βοήθεια, η είσοδος της οποίας ελέγχεται από το Ισραήλ, δεν φτάνει παρά σε πολύ περιορισμένες ποσότητες, παρά την απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ την 22η Δεκεμβρίου. Επίσης, ήθελα να πω ότι όσο μένεται ο πόλεμος και πολλαπλασιάζονται τα εγκλήματα που διαπράττει ο Ισραηλινός στρατός στην Παλαιστίνη, στη Γάζα, γιατί δεν είναι μόνον στη Γάζα, έχουν τουλάχιστον 500 άνθρωποι σκοτωθεί εν ψυχρό, τα ξαναλέμε, να μην τα ξεχνάμε, από τους επίκους, από τις δυνάμεις ασφαλείας, από τις ειδικές αμυντικές δυνάμεις του Ισραήλ, από τον IDF, από τη Mossad, από το Shin, όλα αυτά τα πράγματα. Η κατακραυγή λοιπόν παγκοσμίως μεγαλώνει και ήδη ευτυχώς έχει φτάσει σε πρωτοφανή επίπεδα. Είναι διαπιστωμένο, φίλοι και φίλες, ότι οι Παλαιστίνοι δημοσιογράφοι είναι οι αγαπημένοι στόχοι του Ισραηλινού στρατού. Από την αρχή του πολέμου, σε διάστημα μόλις 2 μηνών, φωνεύτηκαν 100 δημοσιογράφοι. Και κοίτα σύμπτωση, όλοι οι Παλαιστίνοι. Ενώ στα 20 χρόνια του πολέμου στο Βιετνάμ σκοτώθηκαν 63 δημοσιογράφοι και σε ολόκληρη τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου είχαν σκοτωθεί μόνον 67. Όλων των εθνικοτήτων και σε όλα τα μέτωπα. Είναι τραγικό, γιατί ξέρετε, το κάνουν οι Ισραηλινοί αυτό εδώ και πολλά χρόνια, προσπαθώντας να ταυτίσουν τον αντισημιτισμό με την εναντίωση στο apartheid ρατσιστικό ολοκληρωτικό κράτος του Ισραήλ, ιδιαίτερα του κράτους του κυρίου Νετανιάχου τα τελευταία δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας διαβάσω, αλλά φοβάμαι ότι δεν το κάνω τώρα, θα το κάνω στο δεύτερο μέρος της εκπομπής με τον κύριο Λιάτσο, ή μάλλον να σας πω ότι, να το πούμε τώρα και θα μας συγχωρήσει ο κύριος Λιάτσος που γιατί είναι και φίλος της εκπομπής. Ήθελα να σας διαβάσω πρόσφατη στις 31 του 23 κοινή δήλωση, όχι βέβαια ολόκληρη, ένα κομμάτι μόνο από αυτήν, κοινή δήλωση που εκδόθηκε από όλες τις ένοπλες παλαιστινιακές οργανώσεις της αντίστασης του Παλαιστινιακού λαού. Εκτός βέβαια της οργάνωσης της Φατάχ που νέμεται μέσω του Μαχμούτ Αμπάς, αυτού του υπέργυρου εν πάση περιπτώσει ηγέτη και συνεργάτου των Ισραηλινών σε ένα μεγάλο βαθμό, όλες οι άλλες οργανώσεις, δηλαδή το Δημοκρατικό Μέτωπο για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης, το Λαϊκό Μέτωπο για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης, η Χαμάς, ο Ισλαμικός Τζιχάντ, όλες η ηγεσία λοιπόν των παρατάξεων της Παλαιστίνης γράφουν, της Παλαιστινιακής Αντίστασης, πραγματοποίησε μια συμβουλευτική απάντηση στη Βηρητό, όπου συζήτησαν τις μάχες του Άλαξα Φλούντ εν μέσω της συνεχιζόμενης σιωνιστικής επίθεσης. Και καταλήγουν, λέει, στα ακόλουθα συμπεράσματα. Πρώτον, με κάθε υπερηφάνεια και τιμή, οι παρευρισκόμενοι επένεσαν την ηρωική σταθερότητα του λαού μας στα κατεχόμενα. Δεν διακρίνει, προσέξτε, δεν διακρίνει ανάμεσα σε Χαμάς, σε Τζιχάντ, σε δημοκρατικό μέτωπο για την απελευθέρωση του λαού μας. Και εκεί υπάρχει λαός, φίλοι και φίλες. Δεν είναι όπως σε άλλες χώρες, όπως στη δικιά μας. Υπάρχει συγκροτημένος λαός, ο οποίος αγωνίζεται. Ιδιαίτερα λένε στην θρυλική σταθερότητα του λαού μας στη λωρίδα της Γάζας, όπου τα παιδιά, οι γυναίκες και όλοι μας,
ο λαός μας, με γυμνό στήθος αντιμετωπίζουν τις βάναυσες ενέργειες του Ισραηλινού εχθρού που στόχευε καταφύγια εκτοπισμένων, σπίτια, τζαμιά, εκκλησίες, σχολεία, νοσοκομεία και τις γενικές υποδομές ως μέρος της γενοκτονικής και καμένης γης πολιτικής κατά του σταθερού λαού μας που μάτωσε το σχέδιο. Συγχωρήστε με αν τα λάθη στη μετάφραση, έχω και το πρωτότυπο μπροστά μου, αλλά εν πάση περιπτώσει στο μέτρο του δυνατού διαβάζω τη μετάφραση για να μην σας κουράζω στα αγγλικά. Κατά του σταθερού λαού μας που μάτωσε το σχέδιο της μαζικής μετακίνησης προς τους Άραβες γείτονες για να αδειάσει την ακλόνητη λωρίδα των κατοίκων της και να προσαρτήσει στο κράτος της κατοχής και των μαζικών δολοφονιών. Αυτό το σχέδιο στοχεύει ξεκάθαρα στον τερματισμό της Παλαιστινιακής εθνικής υπόθεσης και την εκαθάριση των νομίμων εθνικών δικαιωμάτων του λαού μας, στον καθορισμό της μοίρας, στην ίδρυση του ανεξάρτητου Παλαιστινιακού κράτους με πρωτεύουσα την Αλ-Κούντς και στη διασφάλιση του δικαιώματος επιστροφής για τους πρόσφυγες του λαού μας στα σπίτια και τις περιουσίες τους, σύμφωνα με το ψήφισμα 194, σε αντίθεση με την προσάρτηση εδαφών που κατέλαβαν στον επιθετικό πόλεμο του 1967 και την ίδρυση του μεγάλου Ισραήλ σε βάρος του εθνικού μας σχεδίου, της ταυτότητας του λαού μας και του δικαιώματός του στην κυριαρχία στη γη τους και στην ίδρυση του ανεξαρτήτου κράτους τους. Δεύτερον, οι παρευρισκόμενοι υπογράμμισαν, όλοι οι παρευρισκόμενοι, το τονίζω εγώ αυτό, υπογράμμισαν τις ηρωικές ενέργειες της γενναίας αντίστασης στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη, γενικότερα και στη λωρίδα της Γάζας ειδικότερα. Επένεσαν την ικανότητά του να ματαιώνει τους στόχους του εχθρού, επιδεικνύοντας την ανικανότητά του και την ευθραυστότητα των δυνάμεών του στο πεδίο. Εκθήραν επίσης την ενότητα αγώνα όλων των στρατιωτικών πτερίγων των αντιστασιακών φατριών, όπως εκδηλώθηκε στο πεδίο με δημιουργικότητα, έξυπνες τακτικές και ενέργειες που ξεπέρασαν τις προσδοκίες σε μια επέκταση της στρατηγικής μάχης του Άλαξα Φλούντ που έγινε στις 7 Οκτωβρίου του 1923. Επαναλαμβάνω, όλες οι δυνάμεις της αντίστασης των Παλαιστινίων. Μια ιστορική καμπή, συνεχίζουν, που κλονίζει τη διεθνή κατάσταση. Αυτό επιβεβαιώνει η Παλαιστινιακή υπόθεση εξακολουθεί να είναι και θα παραμείνει το κεντρικό ζήτημα σε περιφερειακό επίπεδο και ότι η μείωση του ενδιαφέροντος δεν οφειλόταν σε μείωση της θέσης στον πολιτικό χάρτη της περιοχής, αλλά μάλλον έκφραση της παρακμής της επίσημης ηγεσίας, χτυπάει καμπανάκι δηλαδή για τον Αμπάς και τη Φατάχ, ρόλο που βασίστηκε στους υπολογισμούς, στο στίχισμα του Αμερικανικού Σχεδίου Λύσης των δύο κρατών και στο σχέδιο κατανόησης με τη συσσαγωγικά η λέξη κατανόησης με τη σιωνιστική κατοχή συμφωνίες του Όσλο. Στο πλαίσιο αυτό, οι παρευρισκόμενοι επιβεβαιώνουν την αποφασιστικότητά τους να συνεχίσουν την αντίσταση στο πεδίο και σε άλλα φόρουμ μέχρι να σταματήσει ο άγριος πόλεμος κατά του λαού μας και να αποθηθεί η επιθετικότητα από τη λωρίδα. Τρίτον, οι παρευρισκόμενοι επιβεβαίωσαν ότι τα άμεσα και έμεσα μαχητικά και αγωνιστικά καθήκοντα που πρέπει να επιτευχθούν είναι τα εξής. Άμεση διακοπή του πολέμου, της γενοκτονίας, της καμένης γης και της εθνοκάθαρσης από τον Ισραηλινό εχθρό στη λωρίδα της Γάζας. Δεύτερον, και λέω Γάζας, το κλείνω αυτή τη φορά καθώς βλέπετε γιατί με μάλωσαν ότι δεν έκλεινα τη λέξη Γάζας την προηγούμενη φορά. Είναι απόψεις γραμματολογικές. Δεύτερον, σπάζοντας την πολιορκία στη λωρίδα, αρχίζοντας να τους εφοδιάζουμε τους ανθρώπους μας με όλα τα απαραίτητα για τη ζωή και ταυτόχρονα ανοικοδόμηση και ανακατασκευή των ιδρυμάτων και εγκαταστάσεων υποδομής. Αυτό περιλαμβάνει την παροχή των απαραίτητων προμηθειών για την επανενεργοποίηση και την υποστήριξη του εδρικού συστήματος, το οποίο σχεδόν καταρρέει από τις βάρβαρες πράξεις της Ισραηλινής επίθεσης και τη μεταφορά υποθέσεων σοβαρών τραυματισμών από τη λωρίδα σε θεραπεία στο εξωτερικό σε αδελφικές και φιλικές χώρες. Τρίτον, αραβική, ισλαική και διεθνής δέσμευση για ανοικοδόμηση και αίτημα από αδελφές και φιλικές χώρες και διεθνείς και περιφερειακούς οργανισμούς, μεταξύ των οποίων ο Αραβικός Σύνδεσμος, ο Οργανισμός Ισλαμικής Συνεργασίας και τα Ηνωμένα Έθνη, να ξεκινήσουν μια διεθνή πρωτοβουλία για την ανασυγκρότηση. Τι κατέστρεψε η κατοχή και η βάρβαρη επιθετικότητα στη λωρίδα της Γάζας και να εργαστούμε σκληρά για να επαναφέρουμε τη ζωή στις αρτηρίες της λωρίδας, για να παραδώσουμε τα απαραίτητα θεμέλια
για την ενίσχυση της σταθερότητας του λαού μας και της προσήλωσής του στη γη του, ως ελάχιστη ανταμοιβή για τις θρυλικές θυσίες που κατέπληξαν όλον τον κόσμο. Τα σενάρια, τόσο αναλυτικά όσο και γενικότερα, στοιχηματίζουν απλώς στην αποτυχημένη προσπάθεια να σπάσει η σταθερότητα του λαού μας και η γενναία αντίστασή μας. Αυτά είναι απλά όνειρα που δεν θα πραγματοποιηθούν ούτε τώρα ούτε στο μέλλον. Ειδικά αφού του άρχισαν να φαίνονται τα σημάδια της ήττας του εχθρού με τη ρητή αναγνώριση των θανάτων και τον τραυματισμό του στα χέρια της αντίστασής μας και την αναγκαστική απόσυρση του πιο σημαντικού μέρους των δυνάμεών της μετά το έσχος που υπέστη το πεδίο από τα χέρια των ηρωικών αντιστασιακών μας στο πεδίο. Ξέρω ότι πολλοί θα σκεφτείτε ναι, εντάξει, οι ματώνουν οι Ισραηλοί, αλλά δεν ματώνει ακόμα περισσότερο ο Παλαιστινιακός λαός. Είναι σαφές. Ο αδύναμος πάντα ματώνει πολύ περισσότερο. Συνεχίζουν. Οι παρευρισκόμενοι επιβεβαιώνουν ότι το εθνικό μας κίνημα και η γενναία αντίσταση διαθέτουν πλούτο αγώνων πνευματικών και πολιτικών αποθεμάτων που το επιτρέπουν να απορρίψει όλα τα σχέδια και τα σενάρια που παρουσιάζονται ως λύση, σε εισαγωγικά η λέξη, για την υπόθεση της Γάζας, καθώς δεν υπάρχει ξεχωριστή αιτία για τη Λωρίδα, άλλο για τη Δυτική Όχθη και άλλο για το Αλ-Κούντς. Η Παλαιστινιακή υπόθεση είναι υπόθεση όλης της Παλαιστινής, της γης των ανθρώπων, των δικαιωμάτων, του μέλλοντος και του πεπρωμένου. Η λύση στην υπόθεση μπορεί να επιτευχθεί μόνο με την αποχώρηση της κατοχής και κάθε μορφής οικισμών, ανοίγοντας το δρόμο για το λαό μας να καθορίσει την εθνική του μοίρα στη γη του. Πέμπτον, οι παρευρισκόμενοι συμφώνησαν στην ανάγκη αντιμετώπισης, προσέξτε, αντιμετώπισαν καμία διαφωνία. Συμφώνησαν στην ανάγκη αντιμετώπισης των συνεπειών του βάρβαρου πολέμου στο λαό μας με ένα ενιαίο στρατηγικό και μαχητικό αγώνα, επαναφέροντας την υπόθεσή μας ως αιτία εθνικής απελευθέρωσης για ένα λαό υποκατοχή. Στο πλαίσιο αυτό προτείνουν τις ακόλουθες προτάσεις σε όλα τα κόμματα του Παλαιστινιακού Εθνικού Κινήματος και των συνιστοσών του. 3 πράγματα, 5 σειρές ακόμα, φίλοι και φίλες. Πρώτον, κάλεσμα για μια συνολική εθνική συνάντηση που θα περιλαμβάνει όλα τα μέρη ανεξαιρέτως για την εφαρμογή, καλούν δηλαδή και τη Φατάχ, για την εφαρμογή όσων συμφωνήθηκαν σε προηγούμενους Παλαιστινιακούς διαλόγους και για την αντιμετώπιση των συνεπειών του βάναυσου πολέμου στο λαό μας στη Λωρίδα της Γάζας και των βάρβαρων επιθέσεων από συμμορίες επίκων και δυνάμεις κατοχής και έργα επικισμού και προσάρτησης στη Δυτική Όχθη και ειδικά στο Αλ-Κούντς. Δεύτερον, απόρριψη όλων των λύσεων και σεναρίων για το λεγόμενο μέλλον της Λωρίδας της Γάζας και παρουσίαση μιας εθνικής Παλαιστινιακής λύσης που βασίζεται στο σχηματισμό μιας κυβέρνησης εθνικής ενότητας. Τονίζω ξανά εγώ, φίλοι και φίλες, δεν εξαιρούν τη Φατάχ. Εθνικής ενότητας λοιπόν λένε, που προκύπτει από συνολική εθνική συνένεση συμπεριλαμβανομένων όλων των μερών που είναι υπεύθυνα για την ενοποίηση των εθνικών θεσμών στα εδάφη, στη Δυτική Όχθη και τη Λωρίδα, φέροντας ευθύνες στην υιοθέτηση έργων που στοχεύουν στην ανοικοδόμηση όσων η βάρβαρη εισβολή κατέστρεψε στη Λωρίδα, στην αποκατάσταση ζωής στο λαό μας και στην προετοιμασία εκεί των εκλογών. Και ξαναλέω, τονίζω, τι λένε όλοι λοιπόν μαζί, όλες οι δυνάμεις του Παλαιστινιακού έθνους. Τρίτον, πλήρης έμφαση στην αναγκαιότητα κατάπαυσης του πυρός και της οριστικής πάυσης όλων των επιθετικών πράξεων και της πλήρους αποχώρησης από τη Λωρίδα της Γάζας ως προϋπόθεση για τη συζήτηση της ανταλλαγής κρατουμένων με βάση την αρχή όλοι για όλους, άδειασμα των φυλακών και να σταματήσουν οι συλλήψεις κατά του λαού μας στα κατεχόμενα. Τέταρτο και τελευταίο, ανάπτυξη και ενίσχυση του Παλαιστινιακού πολιτικού συστήματος σε δημοκρατικά θεμέλια, όχι σε ισλαμικά όπως κατηγορούν την Χαμάς, τον Τζιχάντ και τα λοιπά, σε δημοκρατικά θεμέλια, και το λένε όλες οι οργανώσεις και οι κοσμικές οργανώσεις. Προσέξτε, δεν το λένε μόνο οι κοσμικές οργανώσεις. Το δηλώνει και η Χαμάς και ο Ισλαμικός Τζιχάντ. Αυτό για την παραπληροφόρηση που διασπείρουν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης παγκοσμίως τα ελεγχόμενα και πλουσίως χρηματοδοτούμενα, φίλοι και φίλες. Λοιπόν, ανάπτυξη και ενίσχυση του Παλαιστινιακού πολιτικού συστήματος σε δημοκρατικά θεμέλια, όχι σε ισλαμικά θεμέλια, έτσι. Μέσω γενικών εκλογών, προεδρικών, νομοθετικών και εθνικών συμβουλίων, σύμφωνα με σύστημα πλήρους αναλογικής εκπροσώπησης σε ελεύθερες, δίκαιες, διαφανείς και δημοκρατικές εκλογές με τη συμμετοχή όλων, ανοικοδομώντας έτσι τις εσωτερικές σχέσεις στα θεμέλια και τις αρχές του εθνικού συνασπισμού και της γνήσιας εθνικής εταιρικής σχέσης.
Οι παρευρισκόμενοι χαιρετίζουν τους μάρτυρες του λαού μας στα κατεχόμενα εδάφη, ιδιαίτερα στο λαό μας στη λωρίδα της Γάζας, εύχονται ταχεία ανάρρωση στους τραυματίες και χαιρετίζουν όσους είναι σταθεροί παρά τη σκληρότητα και τη βαρβαρότητα της επιθετικότητας της Γάζας. Χαιρετίζουν τον αγώνα και θαυμασμό στα κράτη και τις δυνάμεις αντίστασης στο αραβικό και ισλαμικό έθνος μας για το ρόλο τους στην υποστήριξη του λαού και της αντίστασής μας. Χαιρετίζουν επίσης τους αραβικούς λαούς και τους ελεύθερους λαούς στον κόσμο που βγήκαν στις χώρες και τις πρωτεύουσές τους καταδικάζοντας τη σιωνιστική τρομοκρατία και υποστηρίζοντας το δικαίωμα του λαού να υπερασπίσει τον εαυτό του, τη γη και την αξιοπρέπειά του. Ζητούν περισσότερη πολιτική, μέσα ενημέρωσης και οικονομική υποστήριξη, δημιουργώντας έτσι ένα παγκόσμιο μέτωπο ενάντια στην Ισραηλινή τρομοκρατία και επιθετικότητα και τη βαρβαρότητα του Ατλαντικού, με επικεφαλή στις Ηνωμένες Πολιτείες, των υπαριθμών ένα εχθρό των λαών του κόσμου, που φιλοδοξούν για ελευθερία, συγχωρήστε με, ανεξαρτησία, ευημερία και αξιοπρεπή διαβίωση. Υπογράφουν Ισλαμικό κίνημα αντίστασης, Χαμάς, Λαϊκό μέτωπο για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης, Παλαιστινιακό Ισλαμικό κίνημα Τζιχάντ, Δημοκρατικό μέτωπο για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης και Λαϊκό μέτωπο για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης. Βηρητός 28 Δωδεκάτου 2023. Αυτά λοιπόν από το λαό, από το έθνος των Παλαιστίνιων. Κάνουμε λοιπόν ένα διάλειμμα και συνεχίζουμε με την ανταπόκριση από τη Μόσχα με τον κύριο Δημήτρη Ηλιάτσου. Ένα μικρό διάλειμμα λοιπόν.